κύριοι πρόεδροι των τοπικών διαμερισμάτων, κύριοι καθηγητές και καθηγήτριες, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που σας υποδεχόμαστε ξανά σήμερα εδώ, στο Εθνικό και Παπαδιαστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο συγκρότημα Ευρύπου, προκειμένου να συνεχίσουμε την υλοποίηση των δράσεων μεταξύ του Δήμου μας, του Δήμου Δικτύων Μεσαπίων και του Τμήματος Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διαχείρισης Φυσικών Πόρων, στα πλαίσια του Μνημονίου Συνεργασίας που έχουμε υπογράψει. Ξεκινάμε λοιπόν έναν δεύτερο κύκλο ομιλιών που έχει θεματική ενότητα την ελιά. Η ελιά ήταν και είναι σύμβολο ειρήνης, σοφίας, γονιμότητας, ευημερίας, εφορίας, τύχης και νίκης. Κανένα καρποφόρο δέντρο στον τόπο μας δεν ημιλήθηκε, δεν ζωγραφίστηκε, δεν τραγουδήθηκε όσο η ελιά. Αυτό το δέντρο που αγαπά τη θάλασσα και το μεσογειακό ήλιο μεγαλώνει ακόμα και σε άγωνα και πετρώδη εδάφη και αντέχει σε συνθήκες ανομβρίας και δυνατών ανέμων. Συντρόφεψε τους κατοίκους πολλών περιοχών τόσο σε εποχές ευμάρειας όσο και σε εποχές στέρησης και άφησε το αποτύπωμά του σε κάθε πολιτισμική παράδοση των λαών της Μεσογείου. Η παρουσία μας εδώ λοιπόν έχει ως σκοπό, μέσα από τις θεματικές που έχουμε επιλέξει, να βοηθήσει στην επανεκκίνηση του πρωτογενούς τομέα, που είναι τόσο σημαντικός για την ανάπτυξη του τόπου, αλλά και των πολιτών ευρύτερα. Καλώ τον Δήμαρχο Δικτύων Μεσαπίων, κ. Γιώργο Ψαφά, να κάνει έναν μικρό χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχήν είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρουσία σας. Ειλικρινά, η συνέχεια των πρωτοβουλίων που έχουμε σε ό,τι αφορά την συμπόρευση με το Πανεπιστήμιο και ιδιαίτερα με το Τμήμα Αγροτοδιατροφής είναι πάρα πολύ σημαντική. Έχουμε κάνει λοιπόν ένα κύκλο δράσεων, με το τώρα 3, τώρα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο σε ένα αρκετά επίκαιρο θέμα, την ελιά. Νομίζω η περιοχή έχει πολύ σημαντική παρουσία στο κομμάτι αυτό και με τις επιχειρήσεις που υπάρχουν. Και εμείς θεωρούμε ότι με τα δεδομένα τα οποία έχουμε αυτή την επιστημονική κυψέλη να την αξιοποιήσουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω λοιπόν όλους. Ευαγγελία, σε ευχαριστώ ειλικρινά. Τον κύριο Νάνο που είναι εδώ, που είναι εξειδικευμένος. Καλές οδείες εύχομαι και πιστεύω και να είναι και καρπερή η συνεργασία στον μέγιστο βαθμό. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλό τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Μελισσαριό, να θέλει να κάνει ένα μικρό χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Θεωρώ υποχρέωσή μου πραγματικά να πω δύο λόγια, να συγχαρώ βεβαίως τον Δήμαρχο. Με εκπλήσεις όλο και περισσότερο. Κάθε χρόνο βλέπω και καινούργια πράγματα και να συγχαρώ την αγροδιατροφική, την αγροδιατροφή του Πανεπιστημίου για τις καινοτόμες και από ό,τι αντιλαμβάνομαι τις μελλοντικές σας επιδόσεις. Θεωρώ ότι το τμήμα αυτό θα αφήσει ιστορία. Συγχαρητήρια σε όλους, αυτό έχω να πω και χαίρομαι που βλέπω αυτή την κοσμοσχηρωή. Συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Απόψε έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να φιλοξενούμε τον καθηγητή δεντροκομείας, κύριο Νάνο Γεώργιο, που θα μας μιλήσει για τις ορθές πρακτικές στην καλλιέργεια της ελιάς. Ο κύριος Νάνος είναι καθηγητής πρώτης βαθμίδας στο Τμήμα Γεωπονίας, Φυτικής Παραγωγής και Αγροτικού Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και είναι διευθυντής του Εργαστηρίου Δεντροκομείας. Διετέλεσε αναπληρωτής πρόεδρος του τμήματος και διευθυντής του κούμουσου Αηφόρος και Βιώσιμη Φυτική Παραγωγή. Έχει μακρά διδακτική εμπειρία σε προπτυχιακά και μεταπτυχιακά μαθήματα και σε εντατικά μαθήματα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ήταν και είναι επιστημονικά υπεύθυνος και συνεργάτης σε διάφορα ελληνικά και ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα με αντικείμενα που άπτονται της οικολογικής κρίσης των εισρωών στην δεντροκομεία και στη φιλοπεριβαλλοντική καλλιέργεια και μείωση των χημικών εισρωών γενικότερα. Είναι μέλος σε εταιρείες του εξωτερικού και της Ελλάδος που σχετίζονται με την επιστήμη των απορροκυπευτικών. Καλώ τον κύριο Νάνο να λάβει το λόγο.
Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πρώτα την κυρία Σακή και την κυρία Βατσανίδου, που είναι κυρία Βατσανίδου, παλιά μου φοιτήτρια, και η κυρία Σακή. Δεν ακούγουμε, είναι δυνατόν. Και η κυρία Σακή τώρα την γνώρισα, είναι πάρα πολύ δραστήρια. Ευχαριστώ πολύ και το Δήμο, Διευθείων Μεσαπίων, δύσκολο όνομα, και το τμήμα μας εδώ πέρα, που φαίνεται από τις συνεργασίες και από τις δυνατότητες που υπάρχουν πώς ένα πανεπιστήμιο μπορεί να αναπτύξει μια περιοχή. Έτσι, και να το έχουμε αυτό υπόψη μας πάντα. Να βοηθάνε και οι μεν και οι δε. Ωραία. Τέλεια. Σημειωθήκε. Οκ. Εντάξει. Λοιπόν, ορθές πρακτικές είχα πει στην κυρία Σακή, αηφόρες πρακτικές θα πω. Συνήθως όταν μιλάω γρήγορα, επομένως θα σας παρακαλέσω πολύ, αν έχετε κάποια ερώτηση να κάνετε σε ένα κομμάτι από την ομιλία μου, στο τέλος να κουβεντιάσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί κλαδεύουμε. Ας ξεκινήσουμε με ένα αντικείμενο σοβαρό για μένα. Πρώτα απ' όλα θέλω μια ισορροπία στη βλάστηση και στην καρποφορία. Το κλάδεμα μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Κυρίως να δώσει φως. Όπου έχει φως η ελιά θα φτιάξει άνθη και καρπούς. Όπου είναι σκιαζόμενο το μέρος είναι άχρηστο για την ελιά και παίρνει από το υπόλοιπο δέντρο, εφόσον δεν φωτίζονται αρκετά τα φύλλα. Επομένως, κλαδέψτε σωστά. Θα δούμε μερικές φωτογραφίες κλαδέματος σωστού, εύκολου, δύσκολου, αλλά το μεγαλύτερο θέμα που έχει τώρα το κλάδεμα είναι να αερίσουμε την κόμη, να έχουμε λιγότερα προβλήματα με εχθρούς και ασθένειες. Μια ελιά η οποία δεν είναι κλαδεμένη μπορεί να έχει και κοκοειδή μέσα, μπορεί να έχει και πολύ περισσότερη αρρώστια. Φυσικά μπορούν να πάρουν καλύτερο μέγεθος και αν δεν είναι πάρα πολλές οι ελιές. Συνήθως το λέμε πόσα φύλλα είναι για κάθε ελιά, αλλά στο ελαιόδεντρο τα φύλλα είναι πολύ λίγα για τον ελαιόκαρπο όταν έχουμε μεγάλη παραγωγή. Να ξέρετε ότι αν έχω λίγα φύλλα για κάθε καρπό, δεν θα έχω πολύ λάδι. Υπάρχουν περιπτώσεις που ο άνθρωπος είχε πάρα πολλές ελιές στα δέντρα του, όπως μερικά δέντρα που είδα εδώ πέρα κοντά, και πάει στο λετριβείο και έβγαλε 20 προς 1. 20 κιλά ελιές, 1 κιλό λάδι. Ήταν τόσο χαρούμενος όταν πήγαινε τις ελιές και τόσο απογοητευμένος όταν έφευγε από το λετριβείο. Γιατί προφανώς οι ελιές δεν μπορούν να μαζέψουν λάδι. Για να μαζέψουν λάδι θέλουν αρκετά φύλλα που είναι στο φως και κάλιο. Και τα φύλλα να δουλεύουν καλά. Άρα και λίγο άζωτο. Σε κάθε περιοχή το κλάδεμα γίνεται διαφορετικά. Όπου και να πας στον κόσμο θα γίνεται διαφορετικά τα κλάδεμα. Εγώ ένα πράγμα έχω καταλήξει τελικά, επειδή έχω και εγώ δικά μου δέντρα, έχω κλαδέψει έτσι ώστε να γίνεται εύκολα η συγκομιδή. Χάνω σε παραγωγή. Ναι. Έχω πιο τακτική παραγωγή. Ασυζητητή. Αλλά τώρα έχω φτιάξει τα δέντρα μου έτσι που να πιάνει το δονητάκι 1, 2, 3, 6, 8 κλαδιά στο δέντρο και να ρίχνει τις ελιές κάτω. Όχι ένα σωρό κλαδιά. Πόσο θα γκρεμίσεις, πόσες ώρες θα κάνεις για να μαζέψεις. Πρέπει να τελειώνουμε πολύ γρήγορα τώρα. Θα μειώσουμε την παραγωγή μας λίγο, αλλά θα έχουμε πιο τακτικά ελιές. Επομένως, αυτή είναι η δική μου άποψη αυτή τη στιγμή και υπάρχει και ένα θέμα με την παρνή αυτοφορία. Μια χρονιά έχουμε ελιές, την επόμενη χρονιά δεν έχουμε. Αρδευόμενος, ορθά λιπενόμενος, θα τα δούμε απόψε, και κλαδευόμενος κάθε χρόνο, πολλές φορές μπορεί να έχεις ελιές κάθε χρόνο. Εγώ στο δικό μου τον ελαιό να έχω σχεδόν κάθε χρόνο. Εκτός αν συμβεί κάτι πολύ στραβό. Φέτος, παραδείγματι, επειδή ήταν πολύ ξερός και ο Φλεβάρης και ο Μάρτης και όλοι αυτοί οι μήνες, για πρώτη φορά στη ζωή μου πότισα 15 Φεβρουαρίου. Για να γίνουν τα άνθη τέλεια, να γίνουν θηλυκά, να μην γίνουν αρσενικά. Γιατί μπορεί να δείτε ένα πλούσια ανθοφορία στο δέντρο, αλλά πολλά από αυτά τα άνθη δεν έχουν ύπωρα μέσα, δεν θα κάνουν ελιά. Είναι μόνο αρσενικά. Επομένως, αναγκάστηκα να ποτίσω πολύ νωρίς. Και επειδή έχω πολύ καλές ελιές και επειδή
Δεν βρέχει ακόμα στο Βόλο και επειδή έχω βάλει και καλλιεργιάζω το λίγο, πολύ λίγο, άμα σας πω τις ποσότητες μετά θα πείτε αν είναι δυνατόν να βάλεις τόσο λίγο, έτσι, πρέπει να ποτίσω και πότισα και προχτές Δευτέρα. Και προχτές Δευτέρα. Καμία φορά άλλη στη ζωή μου δεν έχω ποτίσει από τον Φεβρουάριο μέχρι τον Οκτώβριο. Καμία άλλη φορά. Και είμαι μεγάλος όπως καταλαβαίνετε, εσύ ο πατέρας μου ήταν εκεί, εσύ είχαμε πολλές δεκαετίες αρδευόμενες ελιές. Πολλές δεκαετίες. Θέλετε να μειώσουμε με την παρέμβαση ψηφοφορία ή όχι? Θέλετε μια χρονιά να έχετε μπόλικους καρπούς και την επόμενη καθόλου? Αν πληρώνετε μεροκάματα για συγκομιδή, μπορεί να σας βολεύει αυτό. Κλαδεύω λοιπόν τη χρονιά που περιμένω λίγη παραγωγή ή κλαδεύω μετά την πολλή παραγωγή. Γιατί την επόμενη χρονιά θα βγάλει βλαστούς και την επόμενη χρονιά θα μου κάνει ωραία ανθοφορία και ωραία καρποφορία. Αν θέλετε λοιπόν, δεν έχετε οικογενειακά μεροκάματα, πρέπει να βρείτε εργάτες, ίσως να μην συμφέρει με μεροκάματα να παράγετε λάδι, μπορεί να κλαδεύετε με τέτοιο τρόπο, δηλαδή τη χρονιά που συγκομίσατε ελιές, τότε να κλαδεύετε. Την επόμενη χρονιά δεν θα έχετε τίποτα, αλλά η ελιά αδύναμη και μάλλον δυνατή όπως θα είναι, θα βγάλει καινούριους βλαστούς για την μέχρι επόμενη χρονιά να πάρετε ελιές. Αν όλα πάνε καλά με τον καιρό βέβαια, γιατί ο καιρός μπορεί να επηρεάσει πολύ την ανθοφορία, δεν έχω χρόνο να κουβεντιάσω γι' αυτό. Κανένα δέντρο σας δεν το έχω δει αυτή τη διαδρομή που έκανα τέλος πάνω προς τη θάλασσα από εδώ, να το έχετε κάνει ανανέωση. Οι ελιές κάθε 20-25 χρόνια, ιδιαίτερα αυτές που δεν περιποιούνται καλά, που δεν τις δουλεύει κλάδεμα κάθε δεύτερη χρονιά ή κάθε χρονιά ο παραγωγός και τα αφήνει για 5-6 χρόνια και τέτοια, έχουν πάρα πολλά ξερά κλαδιά μέσα τους και πρέπει να κάνετε ανανέωση. Σε 3-4-5 χρόνια θα έχετε σχεδόν πλήρη παραγωγή ξανά, πολύ πιο εύκολη, με καινούργια κλαδιά, με ζωντανά κλαδιά. Προσέξτε βέβαια όταν κλαδεύετε πάντα για τον καρκίνο. Αυτά τα εξογκώματα. Δεν ξέρω πόσο ευαίσθητες είναι οι ποικιλίες σας ή πόσο υγρασίες έχετε. Όλα κοντά στη θάλασσα είστε, υγρασίες να έχετε, φοβάμαι αρκετές, το βουνό από πάνω κτλ. Τα κλαδευτικά παρακαλάμε μην τα καίτε. Αν πάρετε, αυτό είναι το καλό, μιλούσαμε με την κυρία Σακίνα, μπορέσετε να κάνετε ομάδες ανθρώπων. Αν μια ομάδα έπαιρνε έναν καταστροφέα, που κάνει 3-4 ευρώ νομίζω, ένα καταστροφέα για τα κλαδιά και τα αφήσετε μέσα στα κλαδιά και περάσει ο καταστροφέας με τα σφυριά που λέμε, θα το κάνετε κομματάκια τα κλαδευτικά μέσα και αφήνει την οργανική ουσία. Δεν θα επανέλθω ξανά σε αυτό το θέμα, να ξέρετε μόνο ότι στην Καλιφόρνια όλα τα δέντρα, και έχουν πολλά δέντρα στην Καλιφόρνια, απαγορεύεται να τα κάψουν, τα κάνουν κομματάκια με μεγάλα μηχανήματα, τα ξεριζώνουν δηλαδή, τα αφήνουν δίπλα εκεί και περνάνε μεγάλα μηχανήματα και τα κάνουν chips και έχουν βρει πολύτιμα αποτελέσματα, έτσι, πολύ καλύτερα απορρόφηση και κράτημα του νερού της βροχής, πολύ περισσότερη οργανική ουσία, πολύ περισσότεροι καλοί μικροοργανισμοί και αφήνουν τους κακούς στην άκρη, αυτούς που προσβάλλουν τις ρίζες μας κτλ. Πάρα πολλά θετικά πράγματα αφήνοντας την οργανική ουσία μέσα. Αν μπορείτε, κάπως συνεννοηθείτε, κάποιοι είστε και συγγενείς, ξέρω συγγενείς είναι μαλωμένοι πολλές φορές, αλλά έστω φίλοι τέλος πάντων, πάρτε ένα μηχάνημα, μια φορά το χρόνο θα το χρησιμοποιήσετε αυτό το μηχάνημα, δεν αξίζει τον κόπο να παίρνει ο καθένας από ένα, γιατί έτσι έχουμε μάθει. Αφήστε τα μέσα στο χωράφι, αν τα καίτε παίρνετε πολυτιμότατη οργανική ουσία, γιατί ξέρετε η ελιά δεν είναι σαν τα άλλα φιλοβόλα τα δέντρα, σαν τη φυστικιά ας πούμε, δεν ρίχνει τα φύλλα τους, όταν κλαδεύετε ρίχνει και τα φύλλα. Τα φύλλα έχουν πάρα πολύ άζωτο. Πάρα πολύ άζωτο. Κοστίζει πολύ να φτιάξει τα φύλλα η ελιά. Γι' αυτό πρέπει να τα κρατάει 2 χρόνια τουλάχιστον. Γι' αυτό πρέπει να κλαδεύετε για να φωτίζετε και ο διετής και ο τριετής, για να μπορέσει να αφήσει, να αξιοποιήσει αυτά τα φύλλα που έφτιαξε και συνάμα να φτιάχνει περισσότερα άνθη εκεί. Οπότε σας παρακαλώ πολύ, αφήστε τα κλαδευτικά, άμα μπορείτε, κάντε τα κομματάκια μέσα, να τελειώνουν με αυτό το πράγμα. Κρίμα να καίνε, απαγορεύεται έτσι κι αλλιώς και παίρνετε και επιδότηση και απαγορεύεται να καίτε, ας μην κοροϊδευόμαστε. Έτσι. Εδώ είναι μια πολύ όμορφη φωτογραφία που έχω έτσι σαν παράδειγμα νεαρού δέντρου, ότι αφήνουμε τους λέμαργους μέσα, μην τους κόβετε, γιατί αυτοί οι λέμαργοι σε 2 χρόνια θα έχουν όλη την παραγωγή. Και αυτά τα κλαδιά που κρέμονται κάτω θα είναι στο σκοτάδι και θα έχουν
παράγει 2 χρόνια ελιές, τελείωσε, πάει. Τελείωσε, είναι άχρηστα. Κόψτε τα, αλλά αφήστε όλα τα άλλα να έχετε καινούριους βλαστούς παραγωγή. Μην κόβετε όλα τις κλάρες από πάνω που βγαίνουν. Κλασική τακτική τέλος πάντων σε όσους κλαδεύουν. Στα μικρά τα δέντρα. Εδώ είμαστε νότια Κρήτη, ξερότοπος τελείως. Ποτίζεται βέβαια με σταγόνες αυτός ελαιώνας. Κοιτάξτε τι όμορφο έχει αυτό το δέντρο. Βλέπετε ότι το φως μπαίνει μέσα, έτσι. Παντού μέσα έχω φως. Αλλά το πιο σημαντικό, προσέξτε αυτά, ότι έχω υποβραχίωνα με βλάστηση. Υποβραχίωνα με βλάστηση. Αέρα ανάμεσά τους και φως. Αν μπορέσετε να το κάνετε αυτό, φτιάχνετε ένα δέντρο που με τα δονητάκια μπορείς να κουνήσεις υποβραχίωνα, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι μπαίνει φως εδώ, μπαίνει φως εδώ, ανάμεσα σε αυτές τις τούφες με τη βλάστηση. Αν μπορέσετε να το κάνετε αυτό στα δέντρα σας, θα δείτε πόσο πιο εύκολο είναι και να παράγετε περισσότερες ελιές και φυσικά να τα μαζεύετε πιο εύκολα. Ακόμα και με τον αχινό μπορείτε να περάσετε από τη μία, να γυρίσετε από την άλλη, να περάσετε από τη μία, να γυρίσετε από την άλλη αυτό το σύστημα και να φεύγετε γρήγορα. Πρέπει να εξοικονομήσουμε μεροκάματα να είναι πιο φτηνή η συγκομιδή. Δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι. Εδώ έχουμε ένα δέντρο το οποίο έχει κλαδιά από εδώ, κλαδιά από εκεί. Είναι μια σφαίρα. Τέτοια δέντρα είδα περίπου εδώ σε εσάς. Μια σφαίρα, αλλά να έχουν λίγο άνοιγμα. Αυτό άρχισε να σκοτεινιάζει λίγο μέσα. Θα έχει τη μέγιστη παραγωγή του χρόνου, δεν θα έχει καθόλου. Εδώ είναι από τη Βόρεια Εύβοια, παλιά φωτογραφία, δέντρα τα οποία ήταν σαν ντόνατ, ουσιαστικά από μέσα δηλαδή έμπαινε λίγο φως, αλλά αρκετά ψηλή η κόμη. Πώς να τα μαζέψεις αυτά? Τι είναι πρωτομαζέψεις από όλα αυτά τα κλαδάκια? Πώς να τα μαζέψεις? Να κοπανάμε με τους λούρους ακόμα, να ρίξουμε τις ελιές κάτω? Δύσκολο πράγμα. Είναι επιτραπέζιες, θα κάτσεις με τις σκάλες να μαζεύεις ελιές? Σιγά να μην βρεις εργάτες να μαζεύουν με την κάθε κλούβα που πληρώνουν, έτσι, που πληρώνονται με την κλούβα, σιγά μην κάθονται να μαζεύουν αυτές τις ελιές. Είναι θέμα. Και επίσης σας παρακαλώ, μην φρεζάρετε, μην αναμοχλεύετε το έδαφος, είναι κρίμα. Οι περισσότεροι δεν το αναμοχλεύετε πια, από ό,τι είδα αυτά τις ελαιώνες που μπόρεσα να δω. Μην αναμοχλεύετε το έδαφος, σας παρακαλώ, έχετε καταστρέψει το έδαφος, θα το δούμε σε ένα λεπτό. Ανανεωμένα δέντρα γίνονται μια χαρά σε ελάχιστα χρόνια. Δεξιά εκεί κοιτάξτε πόσο μεγάλο δέντρο είναι και τι ωραία φυτοκόμη έχει, καινούρια φυτοκόμη. Εδώ δεν χρειάζεται να αραιώσετε πολύ. Μπαίνει φως σε αυτή τη φυτοκόμη μέσα. Στη Νότια Ιταλία κάνουν άλλα αντάλλων. Είναι κλαδεμένα, πολύ ηλικιωμένα δέντρα, τα οποία είναι κλαδεμένα όχι φέτος, πέρυσι, πρόπερσι, και αφήνουν ένα κλαδάκι σε κάθε σημείο, από κάτω μέχρι απάνω. Φυσικά μαζεύουν τις ελιές από κάτω από το έδαφος. Αυτοί καθαρίζουν το έδαφος στο τέλος και μαζεύουν τις ελιές από κάτω, αλλά κοιτάξτε τι φωτισμό που έχει αυτό το δέντρο και πόσο πολύ κόστος έχει για να κλαδέψει. Αυτό θέλει αναβατόρο να πηγαίνει πάνω κάτω στο δέντρο, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Αλλά τι έχει? Τεράστια βιομάζα στο σκελετό του δέντρου. Έχει αποθηκεύσει δηλαδή πολύ πράγμα στο σκελετό του δέντρου. Αφενός για να πάρει επιδότηση, γιατί αποθηκεύει άνθρακα από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάποια στιγμή, και αφετέρου για να βοηθήσει αυτά τα κλαδιά να βγουν πιο δυνατά, να καρπίσουν πολύ για 3, 4, 5 χρόνια και μετά να έρθουν πάλι να τα πετσοκόψουν. Αυτό πάλι από την Νότια Ιταλία είναι αστείο τελείως. Είναι αυτό που λέω, το άτομο που έχει μαλώσει με το έτερο ήμιση στο σπίτι και δεν ξέρει τι να κάνει, θα πάει να κλαδέψει μια ελιά τέλεια, έχει τσιμπήσει κάθε κλαδάκι, το έχει τσιμπήσει και έχει αφήσει το καινούριο το βλαστό και τον καινούριο στο βλαστό. Δεν μπορεί να το κάνει κανένας μας αυτό. Προφανώς δεν μπορεί να το κάνει. Εκτός είπαμε, αν είμαστε μαλωμένοι με το έτερο ήμιση και λέω δεν πάω στο σπίτι, εγώ θα κλαδεύω τις ελιές. Και κλαδεύεις 2 μήνες τις ελιές. Εντάξει, αυτό εντάξει. Άμα είναι κάποιος συνταξιούχος και δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει. Προσέξτε αυτό εδώ στον κορμό. Βλέπετε, είναι μια παγίδα για να μην μπορούν να περάσουν τα έρποντα έντομα που κάνουν μερικές φορές ζημιά στην ελιά. Και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι, κοιτάμε από τη μία, όταν τελειώσουμε το κλάδεμα, κοιτάμε από τη μία πλευρά του δέντρου και βλέπουμε από την άλλη καθαρά. Βασικότατο, από παλιά όμως. Τώρα, ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Χοντροκλάδο να κάνουμε γρήγορα, να φύγουν αυτά που έχουν σκιά και έχουν καταναλωθεί, παρήγαγαν δηλαδή ελιές κάνα 2 χρόνια, να φύγουμε καινούριους βλαστούς. Αυτό κάνετε, πιστεύω όλοι. Απλά σας έδωσα μια διαφορετική εκτίμηση, μια διαφορετική προσέγγιση. Τι να πω? Υπάρχουν και αυτές οι ποικιλίες που πάνε προς τα πάνω, κάνουν χριστουγεννιάτικα δέντρα.
δεν σας ενδιαφέρουν, θέλουν μεγάλες εκτάσεις, φυτεύονται αρκετά στην Ελλάδα. Έχουμε 3-4 μηχανές τώρα που μαζεύουν τέτοιες ελιές στην Ελλάδα. Αυτό το λάδι είναι καλής ποιότητας όσον αφορά, γιατί μαζεύονται ελιές πράσινες αυτές οι ελιές και γυρούνται αμέσως λάδι. Από την άλλη μεριά φέρνουν τόσα πολλούς ψεκασμούς και τόσες πολλές ισορροές που είναι απαράδεκτο. Πάμε στην άρδευση. Μερικοί δεν έχετε νερό να ποτίσετε, μερικοί όμως μπορείτε να ποτίσετε. Φυσικά η άρδευση βοηθάει την καλύτερη βλάστηση και την ανάπτυξη των καρπών. Δουλεύουν πολύ καλύτερα τα φύλλα. Πιστεύω όλοι να καταλαβαίνετε ότι η φωτοσύνθεση των φύλλων είναι η βάση. Όσο καλύτερα φωτοσυνθέτουν τα φύλλα, τόσο περισσότερο υδατάνθρακες παράγουν, ζάχαρη παράγεται για το φυτό, για να το φτιάξει νέους βλαστούς, νέα φύλλα και καρπούς. Όλα παίζουν με τη φωτοσύνθεση. Επομένως, αν ποτίζουμε, μπορούμε να πετύχουμε πολλά πράγματα, πολύ καλύτερη ανάπτυξη, πολύ καλύτερη καρποφορία, μείωση της παρμιαυτοφορίας που λέγαμε πιο νωρίς και αποτελεσματικότερη χρήση των λιπασμάτων. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό για το περιβάλλον και για την τσέπα μας. Γιατί είναι ακριβά τα λιπάσματα και πρέπει να σκεφτόμαστε και την τσέπα μας, νομίζω. Κάποιοι το ξέρουν, είναι λάδι, δεν ενδιαφέρονται, πάνε, φορτώνουν το αγροτικό εκεί και πηγαίνουν, ρίχνουν όλα τα λιπάσματα. Αλλά ελπίζω από εδώ όταν φύγετε να ξέρετε να λιπάνετε λίγο καλύτερα. Και με λιγότερα λιπάσματα, βέβαια. Η άρδευση βοηθάει πολύ από μάλλον να είναι βρεγμένο το έδαφος καλούτσικα, καλά, από το Φλεβάρι μέχρι τον Ιούνιο. Το Φλεβάρι διαφοροποιεί τα άνθη, Απρίλιο ανθίζει, αναπτύσσεται πάρα πολύ γρήγορα ο καρπός, όπως ξέρετε, μέχρι τον Ιούνιο, χαλαρώνει λίγο τον Ιούλιο, πάτε διακοπές, δεν χρειάζεται να ποτίζετε σχεδόν καθόλου, αν είναι εξαιρετικές συνθήκες όπως ήταν φέτος, θα χάσετε τους καρπούς. Θα στρίψουν τα φύλλα, θα συρρυκνωθούν οι καρποί και θα πέσουν και οι καρποί κάτω. Εντάξει, θέλει λίγο νερό τον Ιούλιο. Σε γενικές γραμμές όμως δεν κερδίζετε τίποτα με την άρδευση εκτός να κρατήσετε τους καρπούς απάνω. Δεν μεγαλώνουν, δεν φτιάχνουν λάδι, τίποτα. Από τον Αύγουστο και μετά όμως, από τις αρχές Αυγούστου και μετά όμως, η ελιά και μεγαλώνει η σάρκα της πολύ και γεμίζει με λάδι. Επομένως, θέλει νερό και φαΐ. Και φαΐ. Εφόσον μπορείτε να ποτίσετε λοιπόν από τις αρχές Αυγούστου μέχρι την έναρξη ορίμανσης των καρπών, μέχρι να πάρουν δηλαδή ένα χειρένιο χρώμα ή κάτι να μην είναι τόσο πράσινο και να πάνε προς το χειρένιο, μπορείτε να ποτίσετε και θα κερδίσετε λάδι εφόσον έχουν και λίγο κάλιο τα δέντρα διαθέσιμο να πάρουν από κάτω. Όσο περισσότερο νερό βάζετε βέβαια, τόσο πιο μεγάλες θα γίνουν οι ελιές και λιγότερο λάδι θα έχουν ανά κιλό ελιάς. Το ξέρετε αυτό. Γι' αυτό με μέτρετε το νερό σας παρακαλώ. Όλα κοστίζουν, όλα είναι σε έλλειψη να το πω. Όχι σε επάρκεια να το πω. Να είμαι πιο επίοικης. Δεν έχουμε ούτε αρκετό νερό, ούτε αρκετά λεφτά, ούτε μπορούμε να βλάπτουμε το περιβάλλον πάρα πολύ. Δεν βλέπω μέλλον με τον άκρατο αυτό καταναλωτισμό που είχαμε μέχρι τώρα και στις καλλιέργειες. Σας παρακαλώ πολύ, αν έχετε σταγόνες, μην μετακινείτε μέσα στη σεζόν τις σταγόνες από εδώ και από εκεί. Μην αλλάζετε θέση. Αν είναι να αλλάξετε θέση, θα το αλλάξετε τον Απρίλιο, πριν από τις πρώτες αρδεύσεις. Έτσι, πριν από τις πρώτες αρδεύσεις. Αλλά καλά είναι να μένουν στο ίδιο σημείο. Ξέρετε τι κερδίζετε. Αν ποτίζετε και πέφτει το λίπασμα σε αυτό το σημείο, οι περισσότερες ρίζες του δέντρου είναι εκεί και δουλεύουν όλο το καλοκαίρι. Δουλεύουν όλη τη βλαστική περίοδο, από τον Απρίλιο μέχρι τον Νοέμβριο. Και δεν χρειάζεται να φτιάξει άλλες ρίζες στο δέντρο. Άρα οι ρίζες θέλουν ζάχαρη για να αναπνεύσουν, για να μεγαλώσουν. Όσο πάτε και σκορπάτε το νερό από εδώ και από εκεί, θα πρέπει να φτιάχνουν καινούργιες ρίζες συνεχώς τα δέντρα, με αποτέλεσμα να ξοδεύουν περισσότερη ζάχαρη για τις ρίζες, ενώ εσείς τι θέλετε, να βάλετε το λιπασματάκι και το νεράκι σε εκείνο το σημείο που είναι η σταγόνα, εκεί που είναι οι ρίζες όλα τα χρόνια, να μην σπαταλάει το δέντρο ενέργεια για να φτιάξει καινούργιες ρίζες και να χάνετε φυσικά στην παραγωγή. Τι θα κάνει, θα χάνει στην παραγωγή. Συγκεκριμένες είναι οι ποσότητες ζαχάρου που μπορεί να φτιάξει η φωτοσύνθεση. Αν τρέχετε από εδώ και από εκεί να φτιάξετε, γι' αυτό σας παρακαλώ και το λίπασμα τοπικά. Και το λίπασμα τοπικά. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, αν δεν έχετε πολύ νερό, αν θεωρείτε ότι ταλαιπωρούνται πολύ, όπως φέτος το καλοκαίρι, καλό θα ήταν να ψεκάσετε κάτι να μειώσουμε την καταπώνηση που αισθάνονται τα δέντρα.
Βοηθάει πολύ. Να ψεκάσετε κάτι, μια σκόνη, ένα σκεύασμα που μειώνει αυτή τη θερμική καταπώνηση. Σταγόνες, ακόμα και στο πιο ξηρό έδαφος, μπορούν να φτιάξουν καλές ελιές, αρκεί, σας είπα, να είναι τοπικά η άρδευση και η λίπανση σε αυτά τα σημεία. Αυτοί έχουν μια ουρά χείρου γύρω-γύρω, θα πέσει πολύ περισσότερο νεράκι, σε πολύ περισσότερη επιφάνεια. Μια χαρά, θέλετε όμως ζυζανιοκτόνο για να αντιμετωπίσετε τα χορτάρια που θα βγαίνουν εκεί. Πάμε λοιπόν στα ζυζάνια. Γιατί να αντιμετωπίσουμε τα ζυζάνια? Εντάξει, στα νεαρά δέντρα είναι πολύ μεγάλη ο ανταγωνισμός. Στα ξηρικά μας παίρνουν την υγρασία της άνοιξης, επομένως καλά είναι να φύγουν τα ζυζάνια, αλλά παράγουν και την οργανική ουσία. Στα ξηρικά εδάφη η οργανική ουσία είναι πολύτιμη. Γιατί όσο περισσότερη οργανική ουσία έχετε στο χωράφι, θα κρατήσει περισσότερο ώρα τις βροχές. Αλλά δυστυχώς τα ζυζάνια θα σε επιφάνουν. Ευτυχώς κάνουν και κάτι τα ζυζάνια. Μεγαλώνοντας, παράγουν βιομάζα. Μεγαλώντας το φθινόπωρο, παίρνουν το εξτρά άζωτο που έμεινε από τα λιπάσματά σας. Το κάνουν οργανική ουσία και το αφήνουν στο χωράφι. Επομένως τα ζυζάνια δεν είναι εχθροί μας. Πρέπει να τα διαχειριζόμαστε. Το αντιμετώπιση ζυζανίων είναι λάθος λέξη από μένα. Συγγνώμη. Έπρεπε να γράφουμε να τα διαχειριζόμαστε. Έτσι. Μην ξεχνάτε τα κλαδευτικά. Το δέντρο στο τέλος της ζωής και τα ζυζάνια είναι δέσμευση διοξιδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Ελπίζω σε ελάχιστα χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση να δίνει επιδοτήσεις μόνο γι' αυτό. Πόσο διοξίδιο του άνθρακα μαζέψατε στο χωράφι σας, το απορροφήσατε την ατμόσφαιρα να μειώσουμε την κλιματική κρίση. Τα προβλήματα που συνεπάγονται από την κλιματική κρίση μπορεί να τα κάνει η ελιά φανταστικά. Μπορεί να τα κάνει πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Και πώς θα μετριέται αυτό? Με την αύξηση της οργανικής ουσίας. Αν μετράμε κάθε 5 χρόνια την οργανική ουσία του εδάφους και δούμε μια αύξηση της οργανικής ουσίας, άμεσα αυτό μετατρέπεται σε άνθρακα, διοξείδιο του άνθρακα που πάρθηκε από την ατμόσφαιρα και αποδικέται στο έδαφος. Με όλα τα καλά που κάνει η αύξηση της οργανικής ουσίας στο έδαφος. Με όλα τα καλά. Πάρα πολλά καλά. Επομένως, κλασικές τεχνικές διαχείρισης, αναμόχλευση του εδάφους σε όλη την επιφάνεια του ελαιώνα. Για να πω, τόσο καύσιμο, αν έχετε και φρέζες κιόλας, το καταστρέφετε τελείως το έδαφος και όλη την οργανική ουσία που έχει το έδαφος. Ξέρω, είναι το καλύτερο στο καφενείο. Έτσι, στο καφενείο είστε οι πιο σπουδαίοι, αν έχετε ένα καθαρό χωράφι, αλλά δεν είναι το καλύτερο χωράφι. Είναι το χειρότερο χωράφι, να το ξέρετε. Ζυζανιοκτώνα πάνω στη γραμμή, κάτω από την κόμη, στην περιοχή που αρδεύεται, είναι μια λύση στους συμβατικούς ή στην ολοκληρωμένη διαχείριση. Όσο δυνατόν λιγότερο ζυζανιοκτώνα, σας παρακαλώ. Δεν ξέρω τι μανία σας έχει πιάσει σε μια ψεκαστήρα 16 λίτρων να βάζετε, ας πούμε, 700 ml Roundup, ας πούμε, ενώ με 300 μπορείτε να κάνετε τη δουλειά. Φτηνό το Roundup, τι είναι, 150 τα λίγα λίτρα, πόσο είναι, το 100-200, πόσο έχει πάει κάποια στιγμή, είναι μια τρέλα. Γιατί πληρώνετε τόσο λεφτά? Έτσι. Χρυσάφι το έχει κάνει το λάδι τελικά που βγάζει. Εφαρμογή διαχείριση στη Δυτική Πελοπόννησο. Τι κάναμε λοιπόν? Πήγαμε εκεί στη Δυτική Πελοπόννησο, ήταν 90 στρέμματα κορονέικοι, ο μπαμπάς και ο γιος. Ο γιος τον πείσαμε να σταματήσει να αναμοχλεύει το έδαφος. Ο μπαμπάς πήγαινε στο καφενείο, αναγκαστικά έπρεπε να περνάει φρέζα συνέχεια το χωράφι και να το έχει πεντακάθα. Σε 2 χρόνια, παρακαλώ, αυξήσαμε την οργανική ουσία με τη μία αναμόχλευση. Έτσι βελτιώσαμε τις ιδιότητες του εδάφους, την αγωγημότητα του εδάφους, την υδατοχωρητικότητά του, πόσο νερό κρατάει δηλαδή από τις βροχές κτλ. Σε 2 χρόνια. Και ευτυχώς πήγα εκεί, τα είπαμε μια φορά και ένα βράδυ εκεί σε ένα μέρος και έρχεται ο παππούς και μου λέει ο παπάς, τέλος πάντων που ήταν αρκετά μεγάλος, μου λέει: τελειώστε το πρόγραμμά σας και θα σταματήσω και εγώ να φρεζάρω. Λέω: χαλάει τα 1050 χιλιόμετρα που έκανα από το Βόλο, μια μέρα πήγα, την άλλη μέρα γύρισα, για να έχω έναν ηλικιωμένο να αλλάξει μυαλό. Έναν ηλικιωμένο. Μπορεί να άλλαξαν κι άλλοι. Αλλά ένας ήταν σίγουρος. Και αυτό ήταν καταπληκτικό για μένα, μεγάλη επιτυχία. Να αλλάξει το μυαλό σε έναν μεγάλο άνθρωπο είναι λίγο δύσκολο, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι μπορείτε να κερδίσετε λεφτά. Μπορείτε να αυξήσετε και την παραγωγή πολλές φορές. Στη βιολογική ελαιοκομεία, βέβαια, μόνο κοπές και αναμόχλευση έχετε, αναγκαστικά. Προσέξτε στα επικίνδυνα εδάφη, μην αναμοχλεύετε ποτέ, καήκαμε. Για αύξηση της βιοποικιλότητας υπάρχουν διάφορα τραυματάκια. Βιοποικιλότητα, τι λες να είναι? Θέλω να έχω όσο δυνατόν περισσότερα είδη φυτών μέσα στο χωράφι.
γιατί τα περισσότερα είδη φυτών σημαίνουν και περισσότερα ζωντανά μέσα. Έντομα, ακάρεα, κάποια άλλα ζωάκια που περπατάνε στο έδαφος κάτω, όχι ποντίκια και τέτοια, και ποντίκια μπορεί να έχω, αλλά θα έχω και κανένα φύλλο. Τρομακτικά πράγματα, έτσι. Ή θα έχω και μερικά επικονιάζοντα έντομα, όχι μόνο τις μέλισσες και πολλά άγρια επικονιάζοντα έντομα. Τεράστιο ζήτημα στην ανθρωπότητα αυτή τη στιγμή. Μας λιγοστεύουν τα επικονιάζοντα έντομα και δεν ξέρουμε γιατί. Μειώνονται πάρα πολύ τα επικονιάζοντα έντομα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? 40% τουλάχιστον των καλλιεργούμενων καλλιεργειών, των καλλιεργούμενων φυτών δεν θα υπάρχουν. Γιατί δεν θα φτιάχνουν σπόρο. Αν δεν έχουμε αρκετά τέτοια έντομα επικονιάζοντα. Δεν θα αντέξει η ανθρωπότητα ίσως με αυτή την κατάσταση. Προσέχουμε πάρα πολύ, τεράστιο ζήτημα για την Ευρωπαϊκή Ένωση Βιοποικιλότητα, biodiversity, αν έχετε ακούσει. Έτσι, κοπές της ζανιοκτώνα κάτω από την κόμη αφήνουμε, για να μην έχουμε ανταγωνισμό με τα δέντρα μας, που μας πάρουν το νερό μας, έτσι. Αλλά τα αφήνουμε να μεγαλώσουν όταν δεν χρειάζεται. Ξέρετε τώρα ότι είναι υποχρέωση να μην είναι καθαρό το χωράφι φθινόπωρο χειμώνα. Είναι υποχρέωση. Και είναι επίσης, παίρνει επιδότηση να κάνετε χλωριλίπανση. Παίρνεις επιδότηση να κάνεις χλωριλίπανση αυτή τη στιγμή. Αυτό θα χρειαστεί μικρή ανεμόχλευση, αλλά μια σπαρτική τσακατσούκα εκεί θα το κάνει στη δουλειά σχετικά εύκολα. Δεν χρειάζεται να τα αλέτρια και τέτοια για να σπείρετε ένα βίκο. Έτσι, προς Θεού. Αν αφήνετε τα ζυζάνια μέχρι να σποριάσουν την άνοιξη μακριά από τα δέντρα, δεν σας επηρεάζει καθόλου. Θα σποριάζουν και θα έχετε πλούτο. Θα έχετε περισσότερα είδη μέσα. Αν ήμουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ουσιαστικά θα έδινα επιδοτήσεις πηγαίνοντας τον Απρίλιο να δω αν έχει κάψει τα κλαδιά ή τα έχει αφήσει μέσα και αν έχει πολλά ζυζάνια μέσα ή όχι. Αν τα είχε κάψει και αν είχε περάσει και είχε καταστρέψει τα ζυζάνια ήδη σε όλο το χωράφι του, δεν θα του δίνα ούτε €1. Ούτε €1. Γιατί καταστρέφει το περιβάλλον, καταστρέφει το χωράφι του, καταστρέφει και το περιβάλλον. Και θα πάρει λεφτά ευρωπαϊκά. Όχι. Όχι, προς Θεού. Τώρα αυτά δίνονται όλα, δεν ξέρω γιατί, σε όλους και ό,τι και να κάνουν, ενώ υπάρχουν υποχρεώσεις σας, να το ξέρετε. Φυτοφράχτες, τι λέμε, στις άκρες των χωραφιών να υπάρχει άγρια βλάση. 3 λαλούν και 2 φορές. Έχουμε ένα πρόγραμμα που κάνουμε φυτοφράχτες τώρα σε ετήσιες καλλιέργειες και βάζουμε φυτοφράχτες τα οποία παράγουν και φαΐ για τις μέλισσες από τον Μάρτιο μέχρι τον Νοέμβριο. Διαφορετικά φυτά που ανθίζουν από τότε μέχρι τότε, για να είναι επικονιάζοντα έντομα εκεί, και πολλά φυτά τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τον άνθρωπο. Γιατί οι άνθρωποι εκεί στην καρδίτσα ξέρουν μόνο μπαμπάκι. Μπαμπάκι και στάρι. Και λέω, ρε άνθρωπε, υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα που μπορεί να βγάλει απείρως περισσότερα λεφτά. Πιθανόν, εφόσον μπορέσει να το πουλήσει. Έτσι. Αυτό λοιπόν το χωράφι που βλέπετε εδώ. Αυτό το χωράφι που βλέπετε εδώ λοιπόν δεν είναι καλό. Είναι το χειρότερο που μπορείτε να έχετε. Εντάξει, το χειρότερο που μπορείτε να έχετε. Αυτό το χωράφι είναι καλό. Ζανιοκτόνο κάτω από τα δέντρα και το υπόλοιπο κόβονται τα χορτάρια όποτε χρειαστεί. Μέσα στο καλοκαίρι, εμείς σε Σεπτέμβριο μήνα ήμασταν εκεί, στην Πορτογαλία πρέπει να είναι αυτή η φωτογραφία. Βγήκαν λίγο χορτάρια. Ξέρω εσύ το καλοκαίρι πόσα χορτάρια θα βρουν, τι έγινε και αν πάμε τα χορτάρια εκεί, ποιον ενοχλούν. Κανένα. Έτσι, κανένα. Φυσικά στα επικοινή εδάφη σας είπα μόνο κόβουμε, ασυζητητή, και είναι πάρα πολύ ωραία η δημιουργία αυτής της γούρνας πάνω από την ελιά, μια γούρνα έτσι πάνω από την ελιά και μετά κατεβαίνει προς τα κάτω το χώμα. Και αυτή τη φωτογραφία την έχω χαρακτηριστική. Κοιτάξτε τι βλέπω. Σας είπα, τον Απρίλιο θα πάω να δω πόσο χάλια είναι το χωράφι. Με τα πολλά χρόνια που αναμόχλευε το έδαφος, εδώ στις περισσότερες περιοχές μακριά από τα δέντρα δεν βγαίνει σχεδόν τίποτα. Κάτι χορταράκια τόσα εδώ πεθαμένα και τίποτα άλλο. Θυμηθείτε την αυτή τη φωτογραφία γιατί θα δούμε μετά και έναν ελαιώνα στη Δυτική Κρήτη, ο οποίος δούλευε με ορθολογική διαχείριση στην κατάσταση, άφηνε τα κλαδευτικά μέσα δηλαδή κτλ. Θυμηθείτε την αυτή τη φωτογραφία. Κάτω από τα δέντρα όμως βλέπετε ότι έχω πολλά ζυζάνια και πολύ μεγαλύτερα ζυζάνια και πολύ πιο πράσινα ζυζάνια. Γιατί εκεί πέφτουν τα φύλλα και πέφτουν τα λιπάδα. Έτσι, πέφτουν τα λιπάδα. Και δεν μπορεί εύκολα να περάσει να οργώσει κιόλας από εκεί κάτω. Οπότε, κοιτάξτε τη βιομάζα παράγει εδώ από κάτω
Γιατί είναι πιο γόνιμο το έδαφος και αυτή η βιομάζα συνέχεια βελτιώνει το έδαφος. Είναι ένας κύκλος. Ένας καταπληκτικός κύκλος. Θα χρησιμοποιήσουν και τα υπολείμματα των λιπασμάτων, έτσι, ένα σωρό καλά πραγματάκια. Το υπόλοιπο σχεδόν τελείως άγωνο. Και λίγο πιο εδώ είχε και τη φωτιά. Τα κάρβουνα που είχε μείνει από τα κλαδιά που έκαψε. Πάμε λοιπόν στη λίπανση, κάνουμε πάσα. Είδατε κάτω από τα δέντρα είχαμε ψηλά χορτάρια γιατί λιπαίνουμε και όλες εκεί. Κάνουμε μια πάσα στη λίπανση. Περισσότερα βιβλία των τελευταίων δεκαετιών σας λένε κάντε μια εδαφολογική ανάλυση για να δείτε τι λιπάσματα θα βάλετε. Ποιοι νομίζουν ότι είμαστε? Πόσο πλούσιοι νομίζουν ότι είμαστε? Έτσι. Η εδαφολογική σας λέει τι πρέπει να βελτιώσετε στο έδαφος. Έχουμε τη δυνατότητα να βελτιώσουμε το έδαφος πολύ πια. Η φιλοδιαγνωστική μας λέει τι λείπει από το δέντρο. Η εδαφολογική μας λέει πώς να το ρίξουμε αυτό. Πώς, με τι λίπασμα να το ρίξουμε. Εντάξει, και πότε. Και πότε. Αν είναι βαρύ το έδαφος, ρίξτε το πιο νωρίς. Αν είναι αμμώδες το έδαφος, προφανώς πρέπει να το ρίξετε σε δόσεις και πιο αργά. Και πιο αργά. Έχετε υψηλό πεθά, πρέπει να βάλετε θηϊκά λιπάσματα. Έχετε χαμηλό πεθά, πρέπει να βάλετε ασβεστούχα λιπάσματα. Εγώ έχω έναν ελαιόνα που είναι αλκαλικό το έδαφος και έναν ελαιόνα που είναι όξινο το έδαφος. Προφανώς ρίχνουν διαφορετικά λιπάσματα σε κάθε ελαιόνα. Προφανώς. Έτσι. Πώς αλλιώς θα βελτιώσω την ανάπτυξη και την παραγωγικότητα της ελιάς, αν δεν της ρίξω το σωστό λίπασμα. Το ξέρω από την εδαφολογική. Άμα όμως λείπει μαγκάνιο, ας πούμε, στην εδαφολογική, θα πάω να βάλω μαγκάνιο στις ελιές. Σιγά τα αυγά. Σιγά να μην λείπει μαγκάνιο από τις ελιές. Δεν λείπει μαγκάνιο από τις ελιές. Κατά 99% και το χέρι μου στη φωτιά θα τώρα δεν λείπει μαγκάνιο από τις ελιές. Δεν χρειάζεται να το βάλω. Πόσο μάλλον να βάλετε θηϊκό μαγκάνιο στο έδαφος. Πόσο ηλίθιο μπορεί να είναι αυτό. Αλλά άμα κάνετε εδαφολογική ανάλυση μπορούν να σας το πούνε. Βάλτε θηϊκό μαγκάνιο στο έδαφος. Μη χειρότερο. Μου φέρνει εδαφολογικές και λέει, καλά, αυτός είναι χημικός. Είναι χημικός. Και μόνο αυτό το εργαλείο έχει. Ούτε το χωράφι έχει δει, ούτε φιλοδιαγνωστική έχει. Πώς θα πει να κάνει λίπανση, λοιπόν. Πώς θα πει να κάνει λίπανση. Λοιπόν, προσέξτε πολύ. Πρέπει να καλυφθούν οι ανάγκες των δέντρων, οι εκροές σε θρεπτικά. Αν λοιπόν καίτε τα κλαδιά, είναι και αυτό εκροή. Πρέπει να προσθέσετε και άλλα λιπάσματα για να καλύψετε αυτή την εκροή που έφυγε από το δέντρο. Αν μένουν τα κλαδιά μέσα, γίνονται κομματάκια, μεταφέρονται λίγο πιο κάτω, αλλά δεν έχει καμία σημασία, μένουν μέσα στο χωράφι. Εκτός από το άζωτο που χάνουμε το 50%. Το 50% του αζότου που είχαν τα κλαδιά και τα φύλλα το χάνουμε δυστυχώς γιατί πάει σαν αμμονία στην ατμόσφαιρα. Θα τα πούμε σε ένα λεπτό. Εγώ επιμένω τα τελευταία χρόνια, δεν βρίσκω κανένα λόγο να βάλετε το 15-15-15, το 12-12-17 και δεν ξέρω εγώ τι άλλο βάζετε. Εντάξει. Απλά λιπάσματα. Απλά. Νητρική αμμονία, θηϊκή αμμονία. Απλά. Για το άζωτο, θηϊκό κάλιο. Θηϊκό κάλιο μαγνήσιο. Όσα μέρη έχω δει στην Ελλάδα, Θεσσαλία και Μακεδονία, που έχω δει πολλές εδαφολογικές και έχουμε κάνει και πολλές μετρήσεις εμείς και τέτοια, υπάρχει τόσο πολύ μαγνήσιο εκεί που υπάρχει και ασβέστιο, που μην ξαναβάλετε μαγνήσιο. Εντάξει, θα μαλώσουμε την εταιρεία άμα το πω αυτό, αλλά το θηϊκό κάλιο μαγνήσιο δεν είναι για τις περισσότερες καλλιέργειες των δέντρων κατάλληλο, πόσο μάλλον γιατί το διαφημίζουν για την ηλιά. Γιατί όλα τα εδάφη και όλες τις φιλοδιαγνωστικές μου δείχνουν υπερεπάρκεια σε μαγνήσιο. Θα βάζω και άλλο μαγνήσιο. Για να βάλω με ένα λίπασμα 30 κιλά καλίου, μονάδες καλίου στα 100 κιλά του λιπάσματος, ή θα πάω με θηϊκό κάλιο να βάλω 50 μονάδες καλίου στα 100 κιλά του λιπάσματος. Έχει διαφορά. Αν χρειάζομαι 10 μονάδες στο στρέμμα, έχει διαφορά. Το ένα θα πληρώσω πολύ περισσότερα λεφτά και θα βάλω και μαγνήσιο που μπορεί να κάνει κακό. Γιατί ασβέστιο, μαγνήσιο και κάλιο στο έδαφος, στην άργυλο εκεί και στην οργανική ουσία ανταγωνίζονται το ένα τ' άλλο. Αν έχω πολύ ασβέστιο και μαγνήσιο, θα μου κλωτσίσουν το κάλιο από την άργυλο και άμα βρέξει πολύ υποτίσω αρκετά, θα φύγει το κάλιο κάτω από το ριζόστρωμα. Το χάσα. Πάει. Τελείωσε. Τζάμπα το έβαλα. Τζάμπα το έβαλα. Επομένως, έχει ενδιαφέρον εδαφολογική όπως σας είπα, πολύ περισσότερο φιλοδιαγνωστική, αλλά τι λίπασμα θα βάλω έχει εδαφολογική. Όχι πόσο, ούτε έτσι, το πόσο αυτό είναι μεγάλος πόνος. Όχι στα βασικά πλήρη λιπάσματα,
Έχουμε δουλέψει πολλά χρόνια με άλλα φιλοβόλα δέντρα. Δεν μπορέσαμε να έχουμε ένα πρόγραμμα καλό και δυνατό για να δουλέψουμε με απλά λιπάσματα. Αλλά εγώ στο χωράφι μου βάζω πλήρες λίπασμα για να βάζω λίγο φόσφορο έτσι. Για το... Κάθε 5-6 χρόνια. Κάθε 5-6 χρόνια μια φορά. Τα επόμενα χρόνια άζωτο, κάλιο και βόρειο. Η ελιά, αυτά τα τρία πράγματα θέλει σχεδόν παντού. Αν κάνετε φιλοδιαγνωστική, κοιτάξτε και το ψευδάργυρο, μήπως σας λείπει ψευδάργυρος, αν έχετε πολύ ασβέστιο στο έδαφος. Προσέξτε και το ψευδάργυρο. Μπορεί να λείπει πολύ συχνά. Το βόρειο λείπει από παντού, αν δεν το βάζετε. Το άζωτο σας δείχνει. Μικρή βλάση, λιγότερο πράσινα φύλλα. Το κάλιο σας δείχνει. Λίγο λάδι στις ελιές, μικρότερη ανάπτυξη του ελαιόκαρπου. Ο ελαιόκαρπος αναπτύσσεται με το κάλιο και με υγιή φύλλα τα οποία έχουμε και το άζωτο. Και το λέω πάντα κλασικά, ένα στρέμμα ελιάς που παράγει φέτος θέλει υπερδιπλάσια ποσότητα αζότου από ό,τι θέλει ένα στρέμμα μιλιάς. Η μιλιά με 4-5 κιλά άζωτο την έκανε τη δουλειά. Η ελιά μπορεί να χρειαστεί να βάλω από 6 μέχρι 10 κιλά άζωτο στο στρέμμα το χρόνο. Ανάλογα την παραγωγή βέβαια. Φέτος εγώ έχω μια πολύ καλή παραγωγή στον ελαιόνα μου και έχω βάλει 6,5 κιλά άζωτο. Αλλά το έχω βάλει 6 φορές. Κυπελάκι σε κάθε σταγόνι, γιατί δεν έχω λιπάσματα το διανομέα, είναι μικρό το χωράφι. Κυπελάκι σε κάθε σταγόνι. Έτσι. Πουθενά άλλο. Εκεί που ποτίζω, βάζω και το λίπασμα. Έτσι είναι 100% αποτελεσματικό, γιατί παραπάνω 3 κιλά δεν πρέπει να φύγουν στους καρπούς, ας μην γελιόμαστε. Εντάξει, δεν πρέπει να φύγουν. Θα φύγουν όμως 5-6 κιλά κάλιο. Επομένως πρέπει να βάλω και 7-8 κιλά κάλιο σίγουρα. Εντάξει. Και δεν φεύγει τίποτα από όλα τα άλλα. Μερικές εκατοντάδες γραμμάρια ασβέστιο, μαγνήσιο, μερικές δεκάδες, 20-30 γραμμάρια βορείου, τίποτα άλλο δεν φεύγει. Έτσι ψηλοπράγμα. Πότε τα. Και βέβαια αυτό σας είπα, με την υδρολίπανση έκανα όλη τη δουλειά, γιατί δεν ψεκάζω τίποτα στις ελιές μου, οπότε δεν χρειάζεται και τις κλαδεύω καλά, αερίζεται λίγο το χωράφι και έχω από πίσω εγκατηλημμένο ελαιόνα, οπότε δεν έχω και δάκο στο χωράφι μου σχεδόν ποτέ. Και αυτό τα έκανα όλα υδρολίπανση. Αλλιώς τα έκανα και διαφυλικά κάποια με πολύ καλύτερα αποτελέσματα ακόμα. Πότε χρειάζεται αθρεπτικά ελιά. Να φτιάξετε καινούργια βλάση, θέλει μπόλικο άζωτο και λίγο κάλιο. Άρα την άνοιξη θέλει μπόλικο άζωτο και αρκετό κάλιο. Και βόρειο, για να έχει τέλεια άνθη, για να έχει πολλά θηλυκά άνθη, για να φτιάξει καρπούς τελικά και όχι μόνο ασθενικά άνθη που απλά θα σπρίσει το δέντρο. Και Αύγουστο, μετά τις 5 Αυγούστου, πρέπει να βάλουμε 2 δόσεις οπωσδήποτε άζωτο και κάλιο. Άζωτο και κάλιο. Οπωσδήποτε. Αν έχουμε ελιές. Αν δεν έχουμε ελιές, ό,τι βλάση είχε ελιά, την έκανε μέχρι τον Ιούνιο και τέλος. Έτσι. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Αν θέλουν να πάρουν όμως λάδι και αρκετό μέγεθος καρπού, πρέπει να έχουν και λίγο άζωτο και λίγο κάλιο από τις 5-10 Αυγούστου και μετά μέχρι τα τέλη Σεπτεμβρίου το πολύ. Έτσι. 2 δόσεις να βάλετε μέσα Σεπτεμβρίου. Προσοχή στα αμμονιακά και στην ουρία. Πιστεύω να το ξέρετε όλοι σας ότι αν ρίξετε το λίπασμα και δεν βρέξει ή δεν λιώσει το λίπασμα, είτε τα αμμονιακά ή η ουρία, ένα πολύ μεγάλο μέρος φεύγει στην ατμόσφαιρα. Βλάπτεται πολύ το περιβάλλον και τις τσέπες φυσικά. Έτσι, γιατί έχει πολύ μικρή αποτελεσματικότητα χρήσης του αζότου. Με αυτά και με αυτά, άμα ανοίξετε κάποια παλιά βιβλία, μιλάνε για 1 κιλό άζωτο το δέντρο. Το δέντρο. Δηλαδή πάνω από 20 κιλά αζότο το στρέμμα. Γιατί η αποτελεσματικότητα χρήσης ήταν ελαχιστότατη. Για το φόσφορο δεν συζητάω. Ο φόσφορος, ό,τι ρίχνετε στο έδαφος σας, αν είναι όξινο ή αλκαλικό το έδαφος σας, μένει στο έδαφος, μπλοκάρεται εκεί και δεν είναι διαθέσιμο στα φυτά. Γι' αυτό σας είπα ότι είναι άχρηστο το πλήρες λίπασμα 12, 12, 17, 15, 15, 15. Έχει τεράστια ποσότητα φωσφόρου, το δέντρο θα χρειαστεί λίγες εκατοντάδες γραμμάρια, 3-4 εκατοντάδες γραμμάρια φόσφορο, μόνο, στο στρέμμα, μόνο, και εσείς πάτε και βάζετε 10 κιλά φόσφορο. Και καθόλου από αυτά δεν είναι διαθέσιμο στο φυτό. Άμα κοιτάξετε στα φύλλα θα δείτε έλλειψη. Κάποιοι θα δείτε τι κάνουν. Τι κάνεις, κάνει μια υδρολίπανση με λίγο φωσφορικό μονοαμμόνιο, έτσι 2-3 μονάδες στο στρέμμα και είναι παραπάνω από ό,τι χρειάζεται να βάλεις. Ένα ψεκασμό, άμα κάνεις ένα ψεκασμό την άνοιξη
για κάποια ασθένεια, κυκλοκόνιακά ή τέτοια, βάλετε λίγο φόσφορο μέσα εκεί, 10 κιλά φωσφορικό μονοαμμόνιο και έχεις καλύψει 7-8 στρέμματα με το φόσφορο. Και τελείωσε. Τώρα, όσον αφορά την οργανική λίπανση, ρώτησα πριν την κυρία Σακή τι γίνεται εδώ από οργανική ουσία, αν έχετε περισσεύματα οργανικής ουσίας, ποιος τη διαχειρίζεται, τι κάνει. Εγώ είμαι της άποψης ότι αν βάλετε κάποιες ποσότητες, σας είπα, κάτω από 10 κιλά το στρέμμα άζωτο και κάτω από 8 κιλά κάλιο, τη χρονιά της παραγωγής, την επόμενη πολύ λιγότερο κάλιο, καλύψατε τις ανάγκες του δέντρου με λίγη οργανική ουσία, αν μπορεί. Γιατί η οργανική ουσία θα έχει το διαθέσιμο φόσφορο, θα έχει το διαθέσιμο μαγκάνιο, θα έχει το διαθέσιμα τα ίχνοστοιχεία. Προσπαθήστε να βάζετε λίγη οργανική ουσία. Βελτιώνετε συνεχώς το έδαφος σας ποικιλότροπα. Πιστεύω να το ξέρετε πόσο σημαντική είναι η οργανική ουσία. Παντού φωνάζω, αν έχετε οργανική ουσία, βάλτε το. Να μια πάσα που κάνω στον δήμαρχο εδώ πέρα τώρα και στο τμήμα, προσπαθήστε να φτιάξετε μια εταιρεία, μια δομή η οποία θα ανακυκλώνει οργανικά υλικά, η οποία κομποστοποιεί τα οργανικά υλικά και θα μπορεί να τα δίνει στους ανθρώπους. Στην Ιταλία όλες σχεδόν οι πόλεις πια έχουν κάδους για οργανικά σκουπίδια στις πόλεις από τους κατοίκους των πόλεων. Τα παίρνουν αυτά, είναι πληρωμένος ο κομποστοποιητής, κάποιος που θα κάνει κόμποστ και το δίνει με 2-4 ευρώ τον τόνο στους παραγωγούς για να το βάλουν στα χωράφια. Ξέρουν τη σημασία της οργανικής ουσίας. Εσείς έχετε ένα σωρό εδώ πέρα οργανική ουσία από ό,τι κατάλαβα. Μόνο οι κότες εδώ το τι παράγουν, αλλά και τα εγωπρόβατα και οποιοδήποτε άλλο μπορεί να παράγει κάτι. Συν τη χλωριλίπανση που μπορείτε να κάνετε, κερδίζετε άπειρα. Σας είπα, η χλωριλίπανση επιδοτείται αυτή τη στιγμή. Έτσι. Και όλα αυτά θα σας βελτιώσουν τις ιδιότητες του εδάφους. Υγιές έδαφος σημαίνει σε μεγάλο βαθμό και υγιές δέντρο. Χλωριλίπανση, είπα ήδη, εντάξει, σπορά βίκου, στα αλκαλικά εδάφη, λαθούρι στα όξινα εδάφη, παράγει βιομάζα, παράγει πολύ άλογο για τις ανάγκες του ελαιόδεντρου. Πότε κάνουμε τη χλωριλίπανση είναι ένα θέμα, δεν μαζεύετε πράσινες ελιές εσείς. Αν όμως ο καιρός σας είναι ίδιος μέχρι τον Νοέμβριο και μαζέψετε τις ελιές σας μέχρι τις αρχές Νοεμβρίου, μπορείτε να σπείρετε μετά, μπορείτε να σπείρετε τη χρονιά που δεν έχετε παραγωγή. Μπορείτε, αλλά κινδυνεύετε την άνοιξη, η χλωρή λίπανση να σας τραβάει το νερό και οι ελιές να μην έχουν νερό. Αν μπορείτε να ποτίσετε λοιπόν, είναι πολύ ωραία να βάζετε χλωρή λίπανση και τη χρονιά που περιμένετε καρποφορία και έχετε καρπία. Άμα μαζεύετε πράσινες ελιές, σε άλλες περιοχές που μαζεύουν πράσινες ελιές τέλος πάνω, από τον Οκτώβριο μπορείτε να σπέρετε μια χλωρή λίπανση και να πάρετε 70 ευρώ το στρέμμα νομίζω. Αν είναι κάποιος που ξέρει, διορθώστε μου. Αλλά νομίζω 60-70 ευρώ το στρέμμα για να σπείρετε χλωρή λίπανση. Για να σπείρετε χλωρή λίπανση. Να μην βάλετε πολύ άζωτο. Να μην βάλετε πολύ άζωτο. Φανταστείτε το έτσι. Σας πληρώνει για να μην βάλετε πολύ άζωτο και να κάνετε καλύτερο το έδαφος. Τρελό. Όταν είναι αρδευόμενος μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Γιατί μπορεί να ποτίσει και από το Μάρτιο, άμα ξερά, για να μεγαλώσει περισσότερο χλωρή λίπανση ή για να μην έχουν τα δέντρα σας πρόβλημα. Ή μην βάζετε χλωρή λίπανση κάτω από τα δέντρα. Πώς θα μπείτε και από κάποιον σπάτε και έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι εύκολο. Δεν είμαι φυτοπροστάτης, οπότε λίγα πράγματα θα σας πω. Έχω μια τελείως διαφορετική άποψη. Πώς πάμε. Με κυνηγάτε. Εντάξει, σε μία ώρα θα έχω τελειώσει. Θα σας κουράσω λίγο. Λοιπόν, ο δάκος. Μόνο με παγίδευση, μόνο με δολωματικούς μέχρι το Σεπτέμβριο. Μετά το Σεπτέμβριο ξεκάζουν. Αν είναι μεγάλη πληθυσμή του δάκου. Να ξέρετε όμως ότι ό,τι ρίξετε, πρωτενώνεις, βιολογικούς ή τέτοια πράγματα, ή εντομοκτώνα, έτσι, θα μείνει στο λάδι. Θα μείνει στο λάδι. Εντάξει, ό,τι ρίξετε από τον Αύγουστο και μετά, στα δέντρα επάνω, θα μείνει στο λάδι. Οκ, πουλήσετε αυτό και βρείτε έναν βιοκαλλιεργητή, μπας και είναι πραγματικός βιοκαλλιεργητής, να φάτε εσείς πιο καθαρό λάδι, αν είναι πραγματικός βιοκαλλιεργητής. Όλες οι ασθένειες σχετίζονται με την πυκνότητα της κόμης και τις καιρικές συνθήκες της περιοχής. Αν είστε σε μια περιοχή που είναι υγρασία πολύ, θα έχετε προβλήματα με τις ασθένειες. Γι' αυτό πρέπει να κλαδέψετε καλύτερα, να αερίζετε καλύτερα το χωράφι. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να αναγκαστείτε να κόψετε τα χορτάρια από τον Μάρτιο. Αλλιώς αφήστε τα ζυζάνια να μεγαλώνουν και τον Απρίλιο. Αν είναι στεγνό σχετικά το μέρος σας. Δεν έχει υγρασίες, δεν μάλλον καμιά γούρνα μέσα που μαζεύει υγρασία δηλαδή. Παραδείγματα για δάκο.
Μια χρονιά, δεν είναι 3-4 χρόνια, από τον Ιούνιο ο Δάκος έκανε πάρτι. Η δακοκτονία δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, δεν είχε ξεκινήσει καν, δεν είχαν κάνει τους διαγωνισμούς και τέτοια. Κάνω δωλωματικό 1, κάνω δωλωματικό 2, κάνω δωλωματικό 3. Ο Δάκος ήταν εκεί, γιατί έβαλε και Ματφέη και παρακολουθούσα και εγώ τον Δάκο. Παράτησα. Τα παράτησα. Δεν είχα δυνατότητα να φτιάξω ελιές εκείνη τη χρονιά. Και πραγματικά όλη η Ελλάδα έκλαιγε. Από την Κρήτη μέχρι το Πήλιο κλαίγανε όλοι γιατί δεν μαζέψαν τίποτα. Σαπίσαν όλες οι ελιές γιατί είχαν χτυπηθεί από Δάκο όλες σχεδόν οι ελιές. Εντάξει. Εγώ όμως το κατάλαβα από νωρίς. Στο μάτσι. Λέω τελειώσαμε. Δεν μπορείς να το παλέψεις αυτό. Κυκλοκόνιο. Είχα μια φοιτήτρια από τη Χαλκιδική απάνω, είχε 2 χωράφια. Με ελιές. Ίδια ποικιλία, ίδια λίπανση, ίδια άρδευση, όλα ίδια. Το ένα δεν είχε κανένα άρρωστο φύλλο και κυκλοκόνιο. Το άλλο είχε πολλά φύλλα που πέφτανε κάτω, γιατί μαζεύαμε τα φύλλα που πέφτανε κάτω και βλέπαμε αν ήταν κυκλοκόνιο από γύρανση. Πολύ αρρώστια. Πάω να δω τα χωράφια, τι συμβαίνει. Αυτό που δεν είχε κυκλοκόνιο ήταν σε ένα άνοιγμα επάνω, αερίζονταν πάρα πολύ καλά και είχε και ένα δάσος από δίπλα και δεν είχε άλλες ελιές γύρω-γύρω. Το άλλο που είχε πολύ αρρώστια ήταν γεμάτος ο τόπος ελιές και ήταν πιο βαθούλωμα, επομένως είχε πολύ υγρασία, πολύ φορτίο από τις υπόλοιπες ελιές κτλ. Και εκεί πια δεν παίζουν αυτοί, γιατί έχουν τραπέζιες ελιές, δεν ψεκάζουν χαλκό για το κυκλοκόνιο πια. Ψεκάζουν οργανικά με κοιτοκτόνα, βαριά με κοιτοκτόνα, πολύ ακριβά. Το χαίρονται δηλαδή, πραγματικά. Οι γεωπόνοι το χαίρονται, όχι παραγωγή. Εντάξει, οι γεωπόνοι το χαίρονται. Για τον καρκίνο πρέπει να ψεκάσουμε αμέσως μετά από ένα χαλάζι, αμέσως μετά το κλάδμα. Αν έχουμε καρκίνο. Υπάρχουν κάποια δέντρα τα οποία δεν προσβάλλονται εύκολα. Δεν έχετε κορονέγγι πολύ εσείς εδώ πέρα. Κορονέγγι είναι άστα να πάνε. Αν έχετε λοιπόν ευαίσθητη ποικιλία, πρέπει να προσέχετε κάθε φορά που γίνονται πληγές. Δεν πρέπει να ρίχνουμε πολύ χαλκό. Πολύ μεγάλο θέμα ο χαλκός, αλλά μερικές φορές είναι το μόνο μας εργαλείο. Έτσι η Ευρωπαϊκή Ένωση τον κυνηγάει το χαλκό στήτης. Δεν μπορεί να τον διακόψει, γιατί παράλληλα θέλει με την Πράσινη Συμφωνία να φτιάξει πολλά βιολογικά χωράφια στην Ευρώπη. Πάνω από 25% των εκτάσεων θέλει να τα κάνει βιολογικά στην Ευρώπη και χρειάζεται χαλκό. Αλλιώς θα τον είχε κόψει τελείως. Και εμείς έχουμε σοκαριστεί πόσος χαλκός υπάρχει στα εδάφη. Ο χαλκός, ξέρετε, είναι απολυμαντικός κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, αν είναι σε μεγάλη ποσότητα στο έδαφος, έχει σκοτώσει όλους τους μικροοργανισμούς. Έχετε ένα νεκρό έδαφος. Τι θα κάνετε με αυτό το νεκρό έδαφος? Μόνο η οργανική ουσία μπορεί να βοηθήσει σε αυτό το νεκρό έδαφος. Μόνο η οργανική ουσία να ξαναφέρει μικροοργανισμούς μέσα στο έδαφος και μεγαοργανισμούς. Και τους γεωσκόλικες, τα σκουλίκια που έχουμε στο έδαφος και άλλα εντομάτια που είναι εκεί και κάνουν φοβερές δουλειές. Φοβερές δουλειές. Όταν έχετε πολύ χαλκό, μόνο η οργανική ουσία μπορεί να σας φτιάξει την κατάσταση. Και παρακαλώ, μην ρίχνετε περισσότερες ποσότητες από ό,τι χρειάζεται ή περισσότερες δόσεις από ό,τι χρειάζεται. Στη Χαλκιδική, γιατί σας είπα ότι χρησιμοποιώ πια οργανικά με κοιτοκτόνα, γιατί δεν δουλεύει ο χαλκός. Κατά πάση πιθανότητα έχουν χυστεί το κυκλοκόνιο και αυτοί στο χαλκό πια. Είναι τόσο πολύ ο χαλκός που βρίσκουμε στα φύλλα τους και στο έδαφος τους, τρομακτικό. Τρομακτικό. Έτσι, δηλητηριασμένα όλα. Δεν βλάπτει τον άνθρωπο ο χαλκός. Δεν κοροϊδευόμαστε έτσι, ούτε θα μείνει στο λάδι ο χαλκός, γιατί ξεπλένεται. Είναι το διάλειτο. Λοιπόν, το βερτισίλιο. Δεν έχετε βερτισίλιο εδώ στην περιοχή. Δεν είδα κανένα άλλο στο δέντρο. Να μην έχετε ποτέ. Αν βρεθεί όμως ένα δέντρο σε έναν ελαιόνα που είναι με βερτισίλιο, να ξέρετε ότι πρέπει να το κόψετε, να το αφήσετε εκεί και κάψετε. Ή πάρτε τα κλαδιά στα χέρια, μην τα σβαρνάτε και πήγαινε κάπου να τα κάψετε. Άμεσα. Τα φύλλα που θα αφήσετε, το πριονίδι από το αλυσοπρίωνο, κουβαλάνε τη βερτισιλίωση. Τα δίπλα δέντρα κινδυνεύουν από τη βερτισιλίωση. Γιατί με τις ρίζες, οι ρίζες επικοινωνούν μεταξύ τους τα δέντρα. Με τις ρίζες. Επομένως, θα πάει και στα άλλα βερτισιλίωση. Προσέξτε πολύ. Επομένως, έχω ένα άρρωστο δέντρο, το κόβω, το καίω, δεν τελείωσα. Κλαδεύω τα γύρω του με το αλυσοπρίωνο, με πλύσιμο της αλυσίδας τακτικά, απολύμανση της αλυσίδας, όχι πλύσιμο με νερό, απολύμανση με ό,τι απολυμμένεται, δεν έχει σημασία,
και μετά κλαδεύω τα υπόλοιπα δέντρα. Και μετά. Αν σας ξεφύγει και έχετε 5-6 δέντρα εδώ και εκεί, ας πούμε, μέσα στον ελαιόνα σας, καήκατε. Καήκατε. Εντάξει. Συγκομιδή. Πρέπει να την κάνουμε μηχανικά. Σας είπα από την αρχή αυτής της ομιλίας ότι πρέπει να κλαδεύουμε τα δέντρα για να συγκομίσουμε πιο εύκολα. Τελείωσε. Και να φωτίζουμε. Και είπαμε να σώσω το κλάδο. Αλλά κυρίως για να μαζεύετε πιο εύκολα. Όπως τα μαζεύετε. Κάποιους ανθρώπους έχω δει πια να κόβουν τα δέντρα τόσο πολύ που να μαζεύουν όλους από κάτω. Μια χτένα, ας πούμε. Αν δεν έχουν έναν αχινό ή κάτι τέτοιο. Έτσι. Έχω δει κάποιους να κόβουν τελείως τα δέντρα και να αφήνουν μόνο τις κλάρες κάτω. Εντάξει. Ό,τι βολεύει στον καθέναν για να φωτίζετε τα δέντρα όπως είπαμε στο κλάδεμα και να μαζεύετε τα δέντρα εύκολα. Ό,τι βολεύει. Θα μαζεύετε λιγότερα. Είχα έναν άνθρωπο με τη γυναίκα του, ήταν 65 χρονών και 70 πόσο ήταν, και λέει: ξέρεις εγώ τι βγάζω από κάθε δέντρο. Με έλεγε στο νότιο Πήλιο, κάτι δέντρα που είναι 8 μέτρα ψηλά. Ξέρεις πόσες κλούβες βγάζω εγώ στο κάθε δέντρο. Λέω: πόσο κάνεις να τις μαζέψεις? Το ένα δέντρο κάνω μία μισή μέρα. Λέω: έλεος. Μαζί με τη γυναίκα του. Έλεος. Πώς μπορείς να είσαι εκεί απάνω στα 6 μέτρα και να χτυπάς με ένα λούρο να πέσουν οι ελιές από τα 8 μέτρα απάνω? Παραλογισμός σήμερα. Παραλογισμός. Τέλος πάντων, για τη συγκομιδή το καταλάβατε. Πιστεύω δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Το κλάδεμα θα σας βοηθήσει να μαζέψετε και τους καρπούς, αλλά μειώνει και την παραγωγή λιγάκι. Τώρα θα σας πω κανένα δυο ανοησίες. Εντάξει. Θα χαλάσω δηλαδή όλη την κατάσταση που έχω δημιουργήσει μέχρι τώρα. Γεωργία Κρυβίας. Πήγαμε σε αυτό το χωράφι λοιπόν εκεί που σας έλεγα στη Δυτική Πελοπόννησο, τέλος πάντων, και κάναμε πολλές δαφολογικές αναλύσεις, κάναμε χάρτες, τι έχουν, έχει καμιά χρησιμότητα για τον παραγωγό. Βρήκαμε ότι έχει παραλλακτικότητα το χωράφι. Μπορεί να κάνει ο παραγωγός 50 δαφολογικές αναλύσεις, 90 στρέμματα. Τι λες ένα, παλάβωσες, αποκλείεται. Έτσι. Μετά, τι κάναμε όμως? Συγκομίσαμε τις ελιές, άστα τα άλλα. Επιστημονικά πράγματα. Να έχουμε να δουλεύουμε. Συγκομίσαμε τις ελιές με ένα GPS, τα τσουβάλια όπως ήταν συγκομισμένα, πηγαίναμε με το GPS και λέγαμε: σε αυτή τη θέση έχω 2 τσουβάλια. Εδώ έχω 1,5 τσουβάλι. Μόνο αυτό χρειάζεται να γράψει. 2 τσουβάλια, 1 τσουβάλι. Είναι αυτά τη Ρήγα, τα μεγάλα, δεν ξέρω. Ποιοι από εσάς μπορεί να σηκώσει τα 2 τσουβάλια πια, εγώ δεν μπορώ φυσικά. Και ανά 2-3 δέντρα λοιπόν που μαζεύανε με τα δίχτυα, έτσι βγάλανε και την ποσότητα. Χαρτογραφήσαμε την παραγωγή και μετά τους είπαμε να βάλουν λίπασμα. Βέβαια τους λέγαμε να μην βάλουν φόσφορο, αλλά δεν παίζει αυτό. Ήθελα να βάλουν φόσφορο. Τελείως. Οπότε βάλανε φόσφορο ανάλογα τις εκροές, βάλανε και κάλιο ανάλογα τις εκροές και έτσι μειώσαμε τη χρήση λιπασμάτων πάνω από 40%. Έτσι. Γιατί εκεί που είχε πολλές ελιές βάλαμε πολύ κάλιο. Τώρα εδώ είναι ένα θέμα. Εκεί που είχε πολλές ελιές δεν θα έχει καθόλου ελιές του χρόνου. Γιατί βάζει πολύ κάλιο? Γιατί πρέπει να προσθέσω αυτό που φύγει. Από τη μια άποψη. Απ' την άλλη σου λέει: εδώ δεν είχε πολλές ελιές, θα φτιάξει του χρόνου. Γιατί βάζεις λίγο κάλιο? Αυτό θα φτιάξει ελιές του χρόνου. Αυτό δεν μπορέσαμε να το λύσουμε ποτέ σε καμία καλλιέργεια, γιατί έχουμε δουλέψει σε αρκετές καλλιέργειες και η κυρία Βατσανίδη δούλεψε με την Αχλαδιά στο διδακτορικό της με τέτοια θέματα. Έτσι. Μειώσαμε λοιπόν τη χρήση των λιπασμάτων. Τώρα, έξυπνη γεωργία, έχουμε κάνει διάφορα πράγματα, όχι σε ελιά δυστυχώς, σε άλλα φιλοβόλα δέντρα. Με μετρολογικό σταθμός μπορεί να σας πει πόσο νερό να ρίξετε, με πολύ απλά λογισμικά, πόσο νερό πρέπει να ρίξετε κάθε εβδομάδα και αν έχετε τέτοια δυνατότητα ποτέ, αν κάποιος φτιάξει αυτό το δίκτυο ποτέ για εσάς και σας δίνει δεδομένα, εμείς δίναμε κάθε Δευτέρα ότι αυτή τη βδομάδα πρέπει να ρίξεις 5 κυβικά στο στρέμμα. Αυτή τη βδομάδα πρέπει να ρίξεις 8 κυβικά στο στρέμμα. Είναι εύκολο να θυμάστε ότι πρέπει να ρίξετε αρκετό νερό Άνοιξη μέχρι και Ιούνιο, χαλαρώστε είπαμε τον Ιούλιο και από τις αρχές Αυγούστου και μετά θέλει το νερό που θα λέει ο μετρολογικός σταθμός με το κατάλληλο λογισμικό του. Με drone και πολυφαρματική κάμερα μπορείτε να δείτε την καταπώνηση μέσα στο χωράφι σας, να σκανάρει και να πει αυτό το δέντρο είναι καταπονημένο, τι είναι καταπονημένο. Okay. Και τι θα κάνετε? Μπορείτε να βάλετε περισσότερη οργανική ουσία του χρόνου, να κάνετε πιο καλό το έδαφος και το δέντρο καλύτερο. Γιατί είναι καταπονημένο? Είναι άρρωστο? Η πολυφαρματική δεν μπορεί να το δει. Η υπερφαρματική μπορεί να το δει κατά πάσα πιθανότητα. Για το δάκο, παγίδες έχουμε πανέξυπνες, πια με κάμερες,
που στέλνουν εικόνες στο γραφείο και βλέπει στο γραφείο ότι σε αυτή την παγίδα, σε εκείνη την περιοχή εκεί έχω δάκο, ενώ εδώ δεν έχω δάκο. Και με φερομόνοι παγίδες υπάρχουν, όχι στην Ελλάδα δεν έχω δει. Και να βλέπω και το χωράφι σε τι φάση βρίσκεται, να μην τρέχω εκεί. Ξέρετε, κάνουμε πολλές φορές το αποτύπωμα άνθρακα ενός χωραφιού. Πόσο έβλεπε στο περιβάλλον, τι κατανάλωσε το χωράφι. Και σχεδόν όλες τις φορές το μεγαλύτερο κόστος είναι τα καύσιμα και η χρήση των αυτοκινήτων. Γιατί έχουν μικρά χωράφια και τρέχουν από εδώ, τρέχουν από εκεί για να δουν τι γίνεται. Τα τρακτέρια ακόμη περισσότερη κατανάλωση. Έτσι, προσπαθούμε να μειώσουμε την κατανάλωση. Ένας τρόπος θα ήταν πολύ έξυπνος, αν δεν είχαμε κλοπές, αν δεν είχαμε περίεργους τύπους, αν δεν είχαμε πειραγμένους τύπους. Έτσι, που λέει, γιατί αυτός να έχει μια κάμερα να βλέπει τις ελιές, να την καταστρέψω. Έτσι. Θα μπορούσαμε να βλέπουμε το χωράφι μας και να μην χρειάζεται να πηγαίνουμε εκεί ντε και καλά. Μπορούμε να βλέπουμε πολλά πράγματα. Με τους κατάλληλους αισθητήρες μπορούμε να βλέπουμε πολλά πράγματα. Και τι υγρασία έχει στο έδαφος κτλ. Μια πολιτική παγίδα για έντονα, σε κερασιές είναι περισσότερες αυτές τις φωτογραφίες, παγίδα για το έντονο της κερασιάς και μικρολογικός σταθμός από κάτω, με κάμερες όλα αυτά. Και εδώ είναι μια σούπερ παγίδα για δάκο, πάλι με κάμερες και στέλνει σήμα για να δουν τους δάκους. Εδώ δεξιά βλέπετε παγίδα παρακολούθησης. Κάποτε λέγαμε εμείς έχουμε τα σούπερ λάδια και η Ιταλία έχει τα βρωμόλαδα, γι' αυτό αγοράζουν τα δικά μας οι Ιταλοί, για να πουλήσουν μαζί τα βρωμόλαδά τους. Αυτή είναι η φωτογραφία από την Ιταλία. Έχουν κάνει πολύ καλύτερη δακοκτονία αυτή. Φερομόνη, πολιτική παγίδα, έτσι, δέλτα παγίδες που λέμε, χωρίς το βάτο όμως, είναι πολιτικά πράγματα εκεί, και παρακολουθούν το δάκο και κάνουν, βγάζουν μηνύματα ή πηγαίνουν και ξεκάζουν αυτοί για το δάκο. Πιο αποτελεσματικά το φώτισε εμάς να πούμε ιστορίες για τη δακοκτονία και πώς αυτοί που πηγαίνουν και παρακολουθούν τις παγίδες Μακφέιλ τι κάνουν. Αφήστε με. Αλλά τώρα τους βάλαμε GPS, οπότε ξέρουμε που βρίσκεται κάθε ψεκαστής κάθε στιγμή και είναι πολύ ωραία. Αυτή είναι κάμερα, ουσιαστικά έχουμε μια κάμερα εδώ πέρα, παίρνει φως από τον ήλιο, δουλεύει και μας στέλνει εικόνες της καλλιέργειας κάθε μισή ώρα στο cloud και από εκεί επεξεργαζόμαστε αυτές τις εικόνες να δούμε τι γίνεται στο χωράφι. Όχι για να κλέψουμε κόσμο. Θέλω πάνω να γυρίσω σε κάτι πολύ σημαντικό που νομίζω λέτε αρκετά πράγματα κι εσείς. Είναι αποθήκευση διοξειδίου του άνθρακα στους ελαιώνες. Έχει γίνει μια δουλειά στην Ιταλία πολύ ωραία. Ένας Έλληνας που ήταν καθηγητής σε αυτή την ομάδα στη Νότια Ιταλία. Δεσμεύει πάρα πολύ άζωτο τα πρώτα χρόνια ο ελαιώνας γιατί φτιάχνει πολύ ρίζα και πολύ βλαστό. Τα επόμενα χρόνια όμως φτιάχνει λιγότερο. Συγγνώμη. Δεν με ακούτε, είναι δυνατό. Είναι δυνατόν να μην με ακούτε. Συγγνώμη. Και εγώ λέω πάει τελείωσαν αυτοί, εγκατέλειψαν, σταμάτησαν άνω, τελειώνουν. Δεν είναι δύο διαφάνειες ακόμα νομίζω. Στους όριμους οπορώνες το περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα πάει στα φύλλα, πάει στα κλαδευτικά, γι' αυτό σας είπα αφήσετε τα μέσα, τα κλαδευτικά μας είναι τα φύλλα είναι. Έτσι. Και στους καρπούς οι καρποί όμως φεύγουν. Επομένως αυτή είναι η εκροή μας. Το διοξείδιο του άνθρακα μπορούμε να τα αφήσουμε λοιπόν στο έδαφος μέσα τα πρώτα χρόνια που μεγαλώνουν πολύ τα δέντρα και σκεφτείτε έτσι, το άζωτο βοηθάει να μεγαλώσουν τα δέντρα. Αν δεν βάλει το άζωτο, δεν μεγαλώνουν τα δέντρα, δεν δεσμεύουν αρκετό άνθρακα και δεν παράγουν και αρκετούς καρπούς. Εννοείται, ούτε και αρκετό λάδι. Τέλος πάντων, να μην σας κουράζω. Τι έπαθες πάλι βλαμμένο. Δεν θα σας μπλέξω με αυτό. Αυτό όμως ένας αείμνηστος, πολύ εργατικός άνθρωπος που έβλεπε πολύ μπροστά, έλεγε Γιώργο, αυτά είναι. Γιώργος λέγονταν και αυτός, Γιώργος και εγώ. Πήγαμε στον Ελαιώνα και λέει, κοίταξε Γιώργο, τι χρυσάφι είναι αυτό. Είναι άνθρακας αποθηκευμένος για πάνω από 100 χρόνια. Αυτές οι ελιές και οι βελανικές που βγάζουν το φελό για τα μπουκάλια του κρασιού είναι οι μόνες δύο καλλιέργειες στην Ευρώπη που μπορούν να πούν πραγματικά ότι κρατάνε τον άνθρακα πάνω από 100 χρόνια μέσα τους. Μέσα τους, στη ρίζα τους και στο ξύλο τους. Και αυτά πρέπει να επιδοτηθούν. Έπρεπε να επιδοτηθούν. Μας πέθανε δυστυχώς ο Μιχαλόπουλος που ήταν χρυσάφι πραγματικά. Πραγματικά όταν είδα αυτά τα δέντρα μαζί μου ήμασταν και λέει, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Αυτά θέλουμε να δώσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Εδώ δεν κόβουμε το ξύλο. Εδώ, αν είδατε κάπου από την Ιταλία, εκεί έχουν αφήσει όλο το σκελετό του δέντρου και φτιάχνουν κλαδάκια από εδώ και από εκεί, μαζεύουν τις ελιές από κάτω. Και είχε κάνει μια καταπληκτική μελέτη, όπου είδε τι παίρνουν με άσπρα χρώματα, τι παίρνουν από την ατμόσφαιρα οι ελαιόδεντρα, τι παίρνουν τα ζυζάνια. 6,7 τόνους τα δέντρα, 7,3 τόνους διοξείδιο του άνθρακα τα ζυζάνια. Κοιτάξτε όμως τα ζυζάνια πόσο είναι. Είναι δυτική Κρήτη. Βρέχει πολύ. Και δεν αναμοχλεύουν το έδαφος. Και παράγουν πολύ βιομάζα. Και δεσμεύουν πάρα πολύ διοξείδιο του άνθρακα. Γι' αυτό σας είπα, σκεφτείτε τα ζυζάνια σαν κάτι άλλο. Να τα διαχειριστούμε όσο καλύτερα γίνεται. Έτσι. Αφαιρούμε βέβαια τα κλαδευτικά που πάνε για να τα κάψουμε στο σπίτι και με τα υπόλοιπα τα μικρά τα κλαδευτικά και χάνουμε 1,2 τόνους. Όλη η δουλειά που κάναμε, τρακτέρια, λιπάσματα, φυτοφάρμακα, όλες τις εργασίες που κάναμε κτλ. Ήταν 2,5 τόνοι μόνο μέχρι να βγει το λάδι στο ελαιοτριβείο. Μέχρι να βγει το λάδι. Έτσι. Και από το έδαφος φεύγει πολύ διοξείδιο του άνθρακα γιατί έχει πάρα πολλούς μικροοργανισμούς. Έτσι μετράμε πόσο υγιές είναι το έδαφος. Βάζουμε μια κατσαρόλα εκεί και το διοξείδιο του άνθρακα βγαίνει στην κατσαρόλα, το παίρνουμε σε έναν αναλυτή και βλέπουμε πόσο διοξείδιο του άνθρακα βγαίνει. Όσο περισσότερο βγαίνει, τόσο περισσότερο μικροοργανισμοί δουλεύουν, τόσο πιο γόνιμο είναι το έδαφος. Βλέπετε λοιπόν ότι από τα ζυζάνια μπήκαν 7 τόνοι και έφυγαν με την αναπνοή του εδάφους 6 τόνοι. Κερδίσαμε όμως 370 κιλά διοξειδίου του άνθρακα. Αυξήθηκε η οργανική ουσία, αυξήθηκε ο άνθρακας μέσα στο έδαφος μας, ακόμα και αν κάναμε και το κάψιμο των μικρών κλαδευτικών και πήραμε τα μεγάλα κλαδιά και τα κάψαμε στο σπίτι μας. Σκεφτείτε να τα κάναμε τσίψη και να τα αφήναμε μέσα αυτά. Θα κερδίσαμε γύρω στους 4 τόνους ακόμα. Ένα μέρος θα χαθεί με την αναπνοή, αλλά ένα μέρος θα μείνει, θα γίνει χούμος και θα είναι ό,τι πολυτιμότερο μπορεί να έχει. Τώρα, έτσι να σας βάλω σε σκέψη, μπορεί να την έχετε δει αυτή τη φωτογραφία, μπορεί να την έχετε δει. Αριστερά την έχετε δει όλοι. Το λάδι είναι κάπου εδώ μέσα. Πόσο πρέπει να τρώμε κάθε μέρα, φαίνεται εδώ πέρα. Πρέπει να τρώμε πολλά φρούτα και λαχανικά, αρκετά όσπρια και υδατάνθρακες και αρκετό λαδάκι, λιγότερο γαλακτοκομικά και πάνω προς τα πάνω είναι τα κόκκινα κρέατα, όσων στόμ και τα λίπη, τα ζωικά λίπη όπως είναι οι πάστες, οι τούρτες κτλ. Δεξιά όμως είναι η περιβαλλοντική πυραμίδα, που σημαίνει πόσο επιφάνεια γης χρειάζεται για να παράγω μια μονάδα αυτού του προϊόντος. Πόση γη χρειάζεται. Και βλέπετε λοιπόν ότι δυστυχώς το ελαιόλαδο είναι πολύ ψηλά. Παράγει κάθε δεύτερη χρονιά και παράγει λίγο από τους τράπεζες. Λογικό είναι. Λογικό είναι. Κοστίζει πολύ σε γη. Δεν ξεχνάμε όμως ότι το δέντρο είναι το δάσος μας, είναι η παραγωγή υδατανθράκων, είναι η απορρόφηση του οξυδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα, είναι αυτά τα δέντρα που με τα φύλλα τους, με την ανάπτυξη των ζυζανίων από κάτω και τα κρατάνε το έδαφος εκεί, κάνουν πιο γόνιμο το έδαφος αν δεν το αναμοχλεύουμε, έχουν πολλές άλλες συνέπειες, αλλά να καταλάβουμε ότι δεν είναι το καλύτερο προϊόν για τον άνθρωπο. Κοστίζει πολύ στο περιβάλλον. Μπορούσαμε να παράγουμε δηλαδή άλλα λάδια πολύ πιο φτηνά σε τετραγωνικά μέτρα γης. Γιατί η ανθρωπότητα αυτή τη στιγμή έχει συγκεκριμένες εκτάσεις που μπορεί να καλλιεργήσει. Βάζουμε φωτοβολταϊκά, τα παρατάμε, ναι, όλα αυτά, ναι, αλλά έτσι κι αλλιώς δεν θα έχουμε αρκετή τροφή για όλους τους ανθρώπους. Υπάρχουν τρόποι να εξαφανίσουμε μερικά δισεκατομμύρια ανθρώπων. Πώς το λένε οι Ισραηλοί αυτή τη στιγμή, πώς τους κάνουμε κάπως. Πιο κοντά, κύριε. Εντάξει, τελείωσε. Αν έχετε να ρωτήσετε κάτι, ρωτήστε. Σας κούρασα, αλλά σας προειδέασα από την αρχή. Θα σας κουράσω. Μακάρι να είχαμε μόνο ένα αντικείμενο να μιλήσουμε. Να καθόμουν να σας μιλούσα για μια ώρα για την λίπηση. Για μισή ώρα για την άλλη. Ή για τα ζυζάνια. Μόνο. Είπαμε την κυρία Σακή, κάτι πολύτιμο είναι να ψηφιακά έστω από το γραφείο μου να φτιάξω εγώ μια παρουσίαση και είτε να ακούτε εσείς είτε να τη δείτε όποτε θέλετε. Οποιοσδήποτε καθηγητής γνωρίζει εξειδικευμένα κάτι,
οποιοδήποτε ερευνητής ξέρει πολλά πραγματάκια, αν μπορούσατε να συνεργαστείτε, να μην τρέχω κι εγώ μέχρι εδώ πέρα, να μην έρχεστε κι εσείς δεν καλά εδώ σήμερα, μπορεί μια άλλη μέρα, βρέχει έξω, μακάρι, εντάξει θα βρέξει κάποια στιγμή, να το δείτε αυτό το βίντεο και να πείτε τι τα συμβαίνει. Έτσι είναι κάποιες καλές ιδέες, τι να πω, εδώ είμαστε, νεαροί είστε, έτσι καλώς και ο δήμαρχος μικρός. Α, όχι μικρός, σαν και εμένα. Οκ, ερωτήσεις παρακαλώ. Πες, δυνατά. Ναι. Α, πες εσύ, πες εσύ. Έλα, ένας από τους δυο. Στους ελληνικούς ελαιώνες μπορούμε να ξεχάσουμε διαφορετικά τον άνθρωπο, τον Μακάριο και αυτό. Ασυζητητή. Ασυζητητή. Αρκεί να είναι κοντά στο σπίτι σου ή να μην πηγαίνεις πολλά χιλιόμετρα πέρα δόθου. Αν είναι 10 χιλιόμετρα να πας, δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο. Τόσο πετρέλαιο που θα κάτσει. Αυτό πρέπει να το σκέφτεστε. Εντάξει, δεν είναι ακριβό το πετρέλαιο τώρα, οπότε ας το κάψουμε, δεν τρέχει τίποτα άλλο. Δεν πρέπει να το κάνουμε. Καταλαβαίνετε ότι φεύγει διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Έτσι. Στους ξηρικούς όμως, η διαφορετική λίπανση είναι το α και το μ. Γιατί οι ρίζες δεν δουλεύουν όταν είναι στο μάτι έργο. Δεν πάει να το έχεις εκεί το λίπασμα, δεν είναι τίποτα. Όταν πιάσει βροχή στο φθινόπωρο, θα το ξεπλύνει το λίπασμα. Τραλάτε. Αυτό έχεις και εσύ. Είπατε ότι τα κλαδιά τα αφήνουμε μέσα στο χωράφι και να έχει οργανική ουσία. Δεν τα αφήνουμε όμως όλα. Όπως είπατε το βερβετσίλιο το ΟΚΕΦΕ. Ασυζητητή. Το ίδιο δεν γίνεται και με τα καρκινώματα. Όλα τα κλαδιά που έχουν καρκινώματα όπως είναι στην Το καρκίνωμα είναι πολύ πιο εύκολο να το διαχειριστείς. Γιατί σου είπα, αν έχετε καρκινώματα, θα κλαδέψεις, θα τα αφήσεις μέσα, θα τα κάνεις τεμάχια, αλλά θα πρέπει να ξεκάσεις το δέντρο την επόμενη μέρα με ένα χαρτί. Για να προστατεύσεις τις πηγές. Δεν θα κερδίσεις πολλά πράγματα καίγοντας όλα τα κλαδιά, θα χάσεις πολλά πράγματα για το καρκίνο. Σας είπα στην Καλιφόρνια έχουν βρει ότι όλες οι αρρώστιες, γιατί ένα ξυλόμενο χωράφι είναι μεγάλα τα δέντρα και είναι άρρωστα. Και οι ρίζες τους και το ξύλο και τέτοια είναι όλα άρρωστα. Έχουν βρει ότι αυτό το πράγμα με τους οργανισμούς σβήνει γρήγορα. Έτσι γίνεται οργανική ουσία γρήγορα. Και φυσικά εξαφανίζονται οι ασθένειες. Μειώνονται οι ασθένειες, όχι οι ασθένειες. Έχουμε ένα πρόβλημα στη ζωή μας και είναι δύσκολο να το λύσουμε. Άκουσα τα χρήσιμα πράγματα που είπατε για την χρησιμότητα του λαδιού και σαν δέντρο γενικότερα και υπόθηκε ότι είναι και ιερό δέντρο. Το πιστεύω απόλυτα γιατί ξεκίνησε από τον λόγο της Κάρσας Αθηνάς. Όμως έχω ένα προβληματικό. Μήπως δω σε λάθος χώρα, γιατί πιστεύω ότι εδώ ιερό δέντρο είναι το φουρνάρι. Πήγα κατηγορούμενος για κάτω από τις ελιές και έκοβα φουρνάρια. Η πρόβλημα είναι το δασαρχείο. Άμα έβλεξαν το δασαρχείο, θα φέρει. Μας εκτοπίζουν έξω από τις γενιές δουλειά. Τι να σε κάνει. Και από τη μια μεριά το ίδιο το πράγμα λέει ενίσχυση της πρωτογενούς παραγωγής και από την άλλη έρχεται η δίωξη και λέει είσαι συνταξιούχος. Έκοψα φουρνάρια κάτω τα δέντρα, Παναγία. Πρέπει να έχεις καλό γείτονα που σε μαρτύρησε. Έτσι. Πρέπει να έχεις καλό γείτονα. Είναι παραλογισμός, έτσι. Βγαίνει μια καλλιεργούμενο χωράφι με καστανιές. Και από ένα σπόρο κάστανο βγαίνει μια καινούργια καστανιά. Είναι δασική, δεν μπορείς να την πολιάσει. Ρε ηλίθιοι, τα δικά μου κάστανα την κάνω, στο δικό μου το χωράφι που καλλιεργώ. Δεν μπορείς να την πολιάσει. Φαίνεται αυτό. Έχεις πάντα καλούς γείτονες, οπότε θα σε καρφώσουν. Ναι, το δασαρχείο δεν παίζεται. Δεν παίζεται. Τώρα όμως ερχόμενος εγώ από τον άλλο δρόμο που είναι από τη Θήβα σχεδόν που έχετε το σταδό, από τη Ριτσόνα που λένε, είδα ότι καθάρισαν όλα τα βουνά γύρω-γύρω και αφήσαν όλα τα πέρα και κόψαν όλα τα πορνάρια. Και σαν να αφήνουν τις ελιές. Μια χαρά. Φανταστικό, έτσι. Αυτό είναι η τρέλα αυτή του κράτους. Ποιος ξέρει πόσα λεφτά πληρώσαν για να καθαρίσουν όλα τα βουνά εκεί γύρω-γύρω από τα πορνάρια και για να φαίνονται τα πέφτα, να μεγαλώσουν περισσότερο τα πέφτα και δεν αφήνουν τις ελιές. Που είναι πολύ πιο παραγωγικές η βιομάζα. Πάρα πολύ πιο παραγωγικές η βιομάζα ελιές. Δεσμεύουν δηλαδή περισσότερο άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Και αν τα έκανες κομματάκια και τα κλαδιά κιόλας, έπρεπε να σε ευχαριστούν. Τα έκανες εσύ, ξέρω, αλλά αν τα κάνεις κομματάκια. Λέγεται, άλλο, πάμε στο στρατό. Λέγεται. Θέλω να ρωτήσω για την διαχείριση των ζυζανίων, όπως μας αναγγείλει
αναπτύσσεται επιστημονικά, το κάνουμε λάθος εδώ. Δεν τα αφήνουμε να αναπτυχθούν. Εδώ όμως έχουμε και ένα άλλο πρόβλημα της πυρκαγιές. Πρέπει, αν τα αφήσουμε να ολοκληρώσουν, αν τα αφήσουμε να οριμάσουν και πόσο πιο νωρίς μπορούμε να κόβουν για να είναι και να προσφέρουν και αυτό που μπορούν να προσφέρουν στο περιβάλλον. Να σποριάσουν θέλουμε. Οπότε τα φθινοπορεινά ζυζάνια μέχρι τον Απρίλιο έχουν σποριάσει. Αν βρίσκεται σε περιοχή που κινδυνεύεται από φωτιά και είναι μεγαλούτσικος ο ελαιώνας σας, ασυζητητή, περάστε περιμετρικά με καλλιεργητή το χωράφι σας. Ασυζητητή. Εντάξει, το υπόλοιπο μην το αναμετρεύετε, αν θέλετε, αλλά άμα κόψει τα ζυζάνια σβήνει. Αυτή η βιομάζα δεν είναι τίποτα μετά. Έτσι, δεν θα κρατήσει τη φωτιά αυτή η βιομάζα. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά για να μην μπει στο χωράφι σας, περιμετρικά πρέπει να περάσετε. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Το καλό. Να. Αυτό ευχαριστήσουμε την αρχή της τρίτης θητείας που αποφάσισε τη συνεργασία με το ΕΚΤΟ και που όρισε την αξιολογηματά την κυρία Σακή Καραμούζου, η οποία είναι πολύ δραστήρια και την ευχαριστούμε γι' αυτό για την παρουσίαση αυτών των εκδηλώσεων που είναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Μιλήσαμε βέβαια για την παραδοσιακή καλλιέργεια της ελαιώνας. Δεν άκουσα την άποψή σας για τις πυκνείς φύτευσης πλέον που στην Ισπανία έχουμε 1 εκατομμύριο στρέμματα τα οποία τα έβαλαν σε πυκνή λάση. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι τα καλέματα που είναι πολύ σωστά να τα αφήσουμε μέσα. Εδώ πέρα θέλω να δω και μία βοήθεια από την Δημοτική Αρχή. Ποια είναι αυτή η βοήθεια? Να πάρουμε σπαστήρα ο καθένας μας. Δεν μπορούμε να το κάνουμε ειδικά με έχουμε μεγάλες κλάσεις. Γι' αυτό πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος από τον κύριο Δημαρχό να μπορέσει να αποκτήσει εργαλείο το οποίο θα πηγαίνει περιοδικά στους όποιους το ζητάνε, παλιά με τους συνεργασμούς που είχαν αυτή τη δουλειά. Τώρα σήμερα δεν είναι. Επομένως, πρέπει να το δούμε. Θα ήθελα να βάλω στην άποψή σας, δηλαδή για τα άλλα που θα είχατε. Ή ποια είναι για την επίτευξη της περιβάσης. Λοιπόν, είχα μια φωτογραφία για την φύτευση, είναι συγκεκριμένη ποικιλία της Ισπανίας. Φυτεύεται παντού στον κόσμο τέτοια πυκνή γιατί μαζεύεται με ένα μηχάνημα που καβαλικεύει σε ελεύθερο πάνω και το μαζεύει. Μηχανικό κλάδεμα κάνουν και μηχανική συγκομιδή. Αλλά ρίχνουν πολλά λιπάσματα, πολλά φυτοφάρμακα σε αυτά τα λάδια. Είναι καλής ποιότητας, αλλά είναι συγκεκριμένης ποιότητας. Εμείς πρέπει να διαχωρίσουμε τις ποιότητες των λαδιών μας από τις υπόλοιπες. Δεν θα μιλήσω τίποτα για το λάδι, γιατί περιμένετε τον Νοέμβριο να ακούσετε πολύ περισσότερα για το λάδι. Ναι. Σε όλους τους ηλιοπαραγωγούς, ο οποίος έχει αγοραστεί από έξω το χρήμα του δικού. Μιλάμε για ένα σπαστήρα που είναι περιστροφικός με σφυριά πίσω από το τρακτέρ και μιλάμε για ένα σπαστήρα που τα βάζετε μέσα στα κλαδιά και τα κάνετε κομμάτια. Απλά ο Δήμος εδώ για χρόνια να ξέρετε και υπάρχουν και τοπικές κοινότητες οι οποίες το χρησιμοποιούν με πρωτοβουλίες των Προέδρων, είναι στη διάθεση των Δημοτών προκειμένου να κάνουν αυτό το οποίο αναφέρθηκε και ο κύριος Στάνος. Γίνεται θρηματισμός σε ένα πάχος των 20 πόντων, τα υπόλοιπα είναι για καύση και τα υπόλοιπα γίνεται φιλιός, αυτό που είπατε, chips, αυτό δεν είπατε. Αυτό αξιολογείται από εσάς, πότε ομαδικά μπορούμε και μπορούν το μηχάνημα να το χρησιμοποιήσετε για ομάδα ελαιοπαραγωγών, όποτε θέλετε και το στη διάθεσή σας. Είναι στο εργοτάξιο, είναι αρκετά χρηστικό και εύκολο. Αντί να τα καίτε και να χρησιμοποιείτε διάφορους άλλους τρόπους ή να τα μαζεύουμε εμείς από το χωράφι, που μας ευχαριστείτε κιόλας, γιατί κάποιοι το κάνουν. Οπότε είναι στη διάθεσή σας. Άρα, οι τοπικοί πρόεδροι μεταξύ τους, εκεί μπορείτε να αφαιρέσετε να ανακοινώσεις την περίοδο του κλάδεματος, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όποτε θέλετε. Είναι στη διάθεσή σας, έχει αγοραστεί με χρήματα δικά σας
45.000 ευρώ. Είχαμε δυνατότητα να χρησιμοποιούμε και για μικρές, αυτά που βλέπετε, αλλά δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε γιατί δυστυχώς κάποιοι συμπολίτες μας μαζί με τα κλαδιά βάζουν και στρώματα, βάζουν και κάτι άλλο. Οπότε πρέπει να γίνει διαχωρισμός. Εκεί στην πηγή δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε εμείς, ό,τι διαθέτουμε, ούτε διαθέτουμε το προσωπικό. Είναι λοιπόν ο κλαδομαχιστής, έτσι τον λέμε, στη διάθεση όλων, ομαδικά να το χρησιμοποιήσουμε. Και αρκετές κοινότητες, να ξέρετε, να το χρησιμοποιήσει. Οπότε, αυτό που είπατε καλή, κύριε Καρδί, το έχουμε εδώ και 6-7 χρόνια τώρα. Το χρησιμοποιούμε περιοδικά όποτε μπορούμε. Είναι βενζίνο μηχανικό. Τώρα ο κόσμος, συγγνώμη, αν δεν το ξέρει, ξέρω να ξέρει αυτά που θέλει. Εγώ σας ενημερώνω. Άρα εσείς που είστε ένας ενεργός πολίτης σε όλα τα επίπεδα, ενημερώστε να πούμε εμείς δεν τα καταφέρουμε. Λοιπόν, ό,τι αφορά το Πανεπιστήμιο, δεν μόνο σου έγινε σήμερα. Το Πανεπιστήμιο τώρα λειτουργήσε και έβγαλε την πρώτη σειρά. Εμείς λοιπόν ως ΤΕΗ δεν μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το διάλογο. Δημιούργηκαν 5 σχολές και προσπαθούμε με αυτή τη σχολή, γιατί δεν μου αρέσει να τα λέω. Με αυτή τη σχολή, ιδιαίτερα το τμήμα αυτό, να κάνουμε επισκέψεις σε όλα τα εργοστάσια με συμπόρες του Δήμου, δεν θέλω να πω περισσότερα, να πάνε μαθητές να επισκέπτονται μανιτάρια, σόγια, παλιρία, κάποια άλλα εργοστάσια που δεν δέχονται, νομικό σύστημα ή οτιδήποτε άλλο και να κάνουν τα δουλειά. Άρα λοιπόν ο Δήμος προσπαθεί ενεργά και μέσω προγραμμάτων με άλλα τμήματα, καθώς επίσης και με το συγκεκριμένο τμήμα που έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία και έχει πολύ πιο μεγάλη συνάφεια με την περιοχή να κάνουμε αυτά τα οποία πρέπει. Όσο για αυτό το πλοίο, θα το έλεγα στο τέλος της κουβέντας από το στην βράδυ του Ελληνικού Ομάδα, το ευχαριστώ πολύ, αλλά με προλάβω. Υπάρχει λοιπόν πραγματιστής σχεδόν καινούργιος τον αγοράσαμε, ο οποίος είναι φυσικός, αλλά η κοινότητα να σου πει. Ευχαριστώ. Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Ναι. Ο Δάκος και οι ελιές του τύπου πρόγραμμα, ποια είναι η σχέση τους, είναι από την Προπόνιο, είναι από το Πυρηνοτρίτη. Έχετε Πυρηνοτρίτη στην περιοχή σας? Ψεκάζετε, ας πούμε, τον Απρίλιο-Μάιο για Πυρηνοτρίτη? Αυτές οι ελιές, το που πες είναι, ο Δάκος διακυμάζει σε αυτές, είναι δηλαδή μέσα στο κτήμα μου ο Δάκος. Ναι. Ναι. Άρα πρέπει να τις μαζεύω. Όχι, όχι. Προς Θεού. Ποιος θα πει να τις μαζεύω αυτές τις ελιές? Μην ανησυχείς. Αρκεί να είναι λαγοχτυπημένες, έτσι. Γιατί ο δάκος μπορεί να την ακουμπήσει μόνο να την καρφώσει χωρίς να έχει σκουλική μέσα και να πέσει μερικές φορές η ελιά. Μπορεί να είναι η τρίτη γενιά του Πυρηνοτρίτη. Μπορεί να είναι 1002. Συνήθως όμως αυτές που είναι δακοχτυπημένες, λόγω της υγρασίας του φθινοπόρου, σαπίζουν. Επομένως δεν έχει τίποτα για την επόμενη χρονιά. Προς Θεού. Ο δάκος έχει σχέση με την οργανική ουσία. Φυσικά. Θα φάει πιο εύκολα την ελιά, η οργανική ουσία θα τελειώσει με το οργανισμό πιο γρήγορα. Όταν μας λέτε αφήστε την οργανική ουσία κάτω από το δέντρο, όλη την περίοδο, μετά τη συγκομιθή δεν μένει ο δάκος εκεί. Είναι μέσα στις ελιές και θα λιώσουν οι ελιές μέχρι την επόμενη χρονιά. Το θέμα που υποτίθεται, όπως το λέτε, το θέμα που είναι ότι από τον έκανα το ελαιομά, πάω στα κλαδέματα, μέχρι το νέο, την άνοιξη, μπορώ το κτήμα να το έχω καθαρό. Όχι ανεμοχλευμένο το έδαφος, όχι απαγορεύεται. Αυτή τη στιγμή να είναι καθαρό το έδαφος από ζυζάνια. Πού είσαι, το κρατήσει καθαρό έδαφος. Κάνει κομμάτια τα κλαδιά. Όλα τα άλλη οργανική ουσία θα σαπίσει. Θα σβήσει. Δεν μπορούμε να το πολεμήσουμε. Πώς δεν μπορούμε να το πολεμήσουμε? Από νωρίς, όταν οι πληθυσμοί είναι χαμηλοί. Γι' αυτό παρακολουθούμε και αν μας πάει λίγο ξερός και καυτός ο Ιούλιος, τελείωσε ο δάκος εκεί. Αν μας πάει υγρός το Σεπτέμβριο και μέτρες θερμοκρασίες, καήκαμε. Ψεκάζουμε μετά 2-3 φορές το μοχτά. Έτσι. Δεν παίζει κάτι άλλο, μίγα είναι. Άμα και έχετε ακούσει για τη μίγα Μεσογείου, ο δάκος είναι ο επόμενος. Τρομακτικός. Να ρωτήσω και κάτι άλλο, κάτι τελευταίο. Υπάρχει κάποιο βιβλίο, κάποια έκδοση που δεν θα μας κάνει καθηγητές,
αλλά θα έχουμε κάποιες στοιχείες δηλώσεις όπως αποκτές του παγκόσμιου του. Γιατί τώρα όλο αυτό δεν μπορεί να το συγκράτης, είναι πολύ πράγμα. Όχι. Εγώ έχω γράψει πρόσφατα, πέρυσι δηλαδή, εκδόθηκε το πρώτο, μια γενική δανδροκομεία και περιλαμβάνω τα πάντα, δεν έχω για την ελιά συγκεκριμένα πολλά πράγματα. Και έκανα και μια ειδική δανδροκομεία, ένα βιβλίο ακόμα. Αυτή είναι η θλιβερή κατάστασή μας. Άμα βρείτε μερικά στοιχεία από τα Χανιά, κάτω, το Ινστιτούτο στα Χανιά, εκεί θα βρείτε κάποια πραγματάκια χρήσιμα και για λίπανση και για άρδευση και αρκετά πράγματα για την διοξείδιο του άνθρακα, για τη διαχείριση όλη αυτή τη βιομάζα και τέτοια. Θα βρείτε μερικά χρήσιμα πράγματα. Ελπίζω σε 4-5 χρόνια να έχουμε ένα καλό βιβλίο και μια καλή κατάρτιση για την ελιά. Μια κατάρτιση μέσα στο βιβλίο. Ο φορτηγάλιος φορτός έχει πολύ χαλκό, είπαμε, και πρέπει να το χρησιμοποιούμε με μέτρο. Με μέτρο. Σας είπα, η Ευρωπαϊκή Ένωση τον κυνηγάει, το χαλκό. Εντάξει. Λέγε, άμα σε ακούσω. Όποια δέντρα που ζουν στην περιοχή μας, υπάρχει μια τάση τα τελευταία χρόνια, δεν έχουν παραγωγές. Και στους κατοικούς βιοπόρους η απάντηση είναι ότι πλέον έχουν τελειώσει τη ζωή τους, πρέπει να πάμε σε καινούργιες. Ποια είναι η άποψη? Ελιές. Δεν τελειώνει η ζωή της ελιάς. Σας είπα, κάντε μια ανανέωση. Συμφωνώ μαζί σας, τα περισσότερα κτήματα από τις παλιές ελιές είναι εμβολιασμένες επί ετών. Πλέον γίνονται ασύμβολες γιατί δεν έχουν καρπόδεση και τα παρακάνει περισσότεροι τις βλάβουν. Και άμα λείπουν 20 γραμμάρια στο στρέμμα βόρειο, δεν έχετε καλή καρπόδηση. Αν λείπει άζωτο, δεν έχετε καρπόδηση. Αυτά είναι τα δύο. Εκεί που έχετε σκιά δεν έχετε καλά άνθη, δεν θα δέσει ποτέ και σας είπα, θέλει ανανέωση. Ένα κλαδί που ξεκινάει από εδώ και φτάνει στο απέναντι τοίχο, τι να παράγει αυτό το κλαδί? Από τις ρίζες μέχρι εκεί είναι 8 μέτρα. Τι να παράγει αυτό το κλαδί? Γυρίστε τα δέντρα. Για να ξεκινήσουν από την αρχή, δεν πεθαίνει η ελιά. Προς Θεού, μόνο η Βερτεσιλίου στη σκοτώνει και ο παγετός ακόμα και η φωτιά ακόμα θα ξαναγίνει η ελιά μερικές φορές. Έτσι, προς Θεού. Εντάξει, μην ακούσω ότι γέρασε ελιά. Δεν γερνάει. Εμείς θα έχουμε πεθάνει, θα πεθάνει τα παιδιά και τα παραπαιδιά μας και θα είναι και η ελιά. Στους ελληνικούς ελαιόλους είπαμε να κόβουμε τα χορτάρια να μην μπαίνει φρέσκα. Δεν υπάρχει τέτοιο όμως με το φέρα στον χρόνο, το κόμμα, οπότε έχουμε... Αυτά τα έχεις ακούσει τόσες φορές και σου έχουν γίνει ψύχωση. Όχι, δεν έχουν γίνει ψύχωση. Εγώ, ποια είναι η ερώτησή μου? Αν μέσα σε μια, ας πούμε, σε ένα χρονικό ορίζοντα 7 χρόνων, αν μια μικρή αναπόβλεψη, ένα ελαφρύ φρεζάρισμα, θα βοήθαγε, χωρίς να χαλάσουμε τη σύσταση του εδάφους, στο να έχουμε μεγαλύτερη υγρασία, όπως είπα, για την εξέλιξη, όχι για την την άποψή σας... Ναι. Υπάρχουν πειράματα στον κόσμο που ξεπεράσανε τα 30 χρόνια μία αναμόχλευσης και βλέπανε συνέχεια να βελτιώνεται το έδαφος. Αν παράγεις πολύ βιομάζα ή προσθέσεις πολύ βιομάζα, κοπριά και τέτοια στο έδαφος, μπορεί να τη γυρίσεις. Αν φτάσει η οργανική σου ουσία στο 5% στα πάνω 10 εκατοστά, μπορείς να το γυρίσεις. Να πας στην οργανική ουσία από μέσα, να μην καίγεται τόσο γρήγορα, να αποθηκεύσεις περισσότερο άνθρακα με αυτόν τον τρόπο. Αλλά άλλες φορές να ξέρεις ότι ό,τι καλό έκανες στα 7 χρόνια, ένα μεγάλο ποσοστό θα το χαλάσει. Μόλις αναμοχλεύσεις. Δώσα το ότι έχει την οργανική ουσία πάνω από 5. Ναι. Να έχεις βιομάζα, να παράγει τη βιομάζα ή να βάζεις βιομάζα. Αυτό γύρισε. Να μην καεί πιο γρήγορα. Δεν καταφέρει και τα παραδείγματα στις καινούργιες διατήρες και άλλες. Δεν μπορείτε να τα πείτε μια αρχή. Ότι θα Οκ. Οι ρίζες βρίσκονται εκεί που βάζετε νερό και λίπασμα. Επομένως, αν ποτίζετε μικρές ποσότητες και βάζετε το λίπασμα, οι ρίζες ανεβαίνουν προς τα πάνω. Εγώ ποτίζω σε λίγα σημεία μπόλικο νερό να πάει προς τα κάτω. Έχω και πολύ αλάτι στο νερό μου, οπότε πρέπει να ξεπλένω τα άλατα. Για να πάει πιο κάτω το νερό. Στα φιλοβόλα τους λέμε πάντα
μην βρέχετε πιο βαθιά από 50 εκατοστά. 50 εκατοστά βάθος όλο το καλοκαίρι. Μην βρέχετε. Γιατί δεν ξέρω πόσο ώρα θα βάλω. Και αυτοί δεν ξέρουν πόσο ώρα θα βάλω. Τους λέω βάλτε μια σιδερόβεργα μέσα στο έδαφος την επόμενη μέρα με την άρδευσή σας να έχετε βρέξει 40-50 εκατοστά έδαφος. Αν έχετε βρέξει 20-30, γερνάτε όλες τις ρίζες προς τα πάνω. Κακό. Και συνάμα ταλαιπωρείτε το δέντρο. Από την? Αν υπάρχει υγρασία μπορεί να απορροφήσει. Αλλά αυτή είναι ούτε το 1 χιλιοστό από το νερό που χρειάζεται το δέντρο. Αν υπάρχει υγρασία. Συνήθως θα αρρωστήσει με την υγρασία παρά θα απορροφήσει πολύ νερό. Ορυκτά λιβάσματα, ορυκτά για συγκράτηση της υγρασίας, ανταποκρίτης, ζεόλιθος. Δουλεύουν αρκετά καλά. Δουλεύουν. Ναι, αλλά γιατί να πληρώσει λεφτά για αταπουργίτη ή ζεόλιθο και να μην βάλεις οργανική ουσία που δουλεύει πολύ καλύτερα. Και θα βάλεις και θρεπτικά μέσα. Άμα θες, πλήρωσέ το. Δεν έχω πρόβλημα. Κρατάει λίγο περισσότερο τα θρεπτικά που θα βάλεις με λιπάσματα, κρατάει λίγο περισσότερο νερό που θα πέσει με την βροχή και θα ποτίσεις από πάνω. Ενώ η οργανική ουσία κάνει 5 πράγματα παραπάνω. Και καθηγητά, η θερμοπληξία φέτος μας έδειξε ότι όχι όλα τα δέντρα. Ένα μέρος των δέντρων έχουν πρόβλημα. Άρα αυτός ο αριθμός θέλει ορυκτά να συγκρατεί την υγρασία. Αυτό θέλει ένα ψεκασμό από πάνω με ανακλαστικό να μην πάθει πολύ καταπώνηση. Το έδαφος τι να κάνει, δεν έχει ούτε νερό κάτω ούτε τίποτα. Τι να κάνει ζεόλιθος. Τι θα κάνει εμείς το ζεόλιθο. Τι θα τα πουλήσει, τίποτα. Ναι, τι θα κάνει το καλοκαίρι, πες. Τίποτα. Ενώ αν ψεκάσεις μια φορά μια άσπρη σκόνη από πάνω, κάτι, ένα ανακλαστικό, θα σώσεις τα δέντρα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Νάνο για την εμπεριστατωμένη ομιλία του, καθώς και για την αμεσότητα αυτή που είχε και το ενδιαφέρον που προκάλεσε μέσα από τα εξαιρετικά και τόσο σημαντικά θέματα που μας ανέλησε σχετικά με τις πρακτικές καλλιέργειες της ελιάς. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διαχείρισης Φυσικών Πόρων, τον πρόεδρο και καθηγητή κύριο Θεόδωρο Ζαχαριάδη, καθώς και τις καθηγήτριες και τους καθηγητές για την πολύτιμη και συνεχή συνεργασία τους. Τους φοιτητές και τις φοιτήτριες των Τμήματων Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διαχείρισης Πόρων για την εθελοντική βοήθειά τους στην γραμματιακή υποστήριξη, καθώς και τους φοιτητές και φοιτήτριες του Τμήματος Ψηφιακών Τεχνών και Κινηματογράφου, που στα πλαίσια των εργασιών τους κάλυψαν την εκδήλωση με βιντεοσκόπηση, η οποία θα αναρτηθεί στο site του Δήμου και θα μπορούν να την παρακολουθήσουν διαδικτυακά όσοι δεν ήταν εδώ απόψε μαζί μας. Επίσης, να ευχαριστήσουμε τους δημοσιογράφους των τοπικών μέσων για την προβολή της εκδήλωσης, αλλά και όλους εσάς που παρευρεθήκατε εδώ απόψε μαζί μας. Στα πλαίσια αυτά, θα ήθελα να γνωρίζετε ότι όσοι και όσες παρακολουθήσουν όλες τις ομιλίες θα παραλάβουν βεβαιώσεις παρακολούθησης από το Δήμο και από το Πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή θα ήθελα να έρθει ο κύριος Δήμαρχος να δώσει ένα μυστικό συμβολικό δώρο του Δήμου μας στον κύριο Νάνο. Ανανεώνουμε τη συνάντησή μας για τις 20 Νοεμβρίου στις 6.30 ώρα στον ίδιο χώρο για την ομιλία με θέμα «Εξασφαλίζοντας την αυθεντικότητα και την εμπορική αξία του ελαιολάδου και της ελιάς με προηγμένες τεχνικές ανάλυσης και ενδελεχή χημικό χαρακτηρισμό» με ομιλητή τον κύριο Νικόλαο Φωμαίδη, καθηγητή του Τμήματος Χημίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Θα υπάρξουν φυσικά ανακοινώσεις στην ιστοσελίδα του Δήμου, καθώς και σε τοπικά site, όπως επίσης θα υπάρξουν και αναρτήσεις από για την κάθε ομιλία. Σας ευχαριστώ.